Ξύπνησα την ημέρα των γενεθλίων μου, όπως συνήθως, στις 6 ακριβώς το πρωί. 77 χρονών, ένας αριθμός που θα έπρεπε να με κάνει να σκεφτώ, αλλά είχα σταματήσει εδώ και καιρό να μετράω τα χρόνια από τότε που η Μάργαρετ πέθανε. Ο χρόνος είχε γίνει ατελείωτος και άμορφος. 5 χρόνια χωρίς αυτήν ήταν σαν 5 δεκαετίες. Πρωινή μου ρουτίνα δεν είχε αλλάξει. Καφές χωρίς ζάχαρη, φρυγανιές με φυστικό βούτυρο, χάπια απλωμένα σε ένα πλαστικό δοχείο με τις ημέρες της εβδομάδας. Η Μάργαρετ είχε επιμείνει για αυτό το δοχείο ένα χρόνο πριν πεθάνει. «Όριν, γίνεσαι ξεχασιάρης», συνήθιζε να λέει. Δεν ήμουν ξεχασιάρης, απλά κάποια πράγματα δεν είχαν πια σημασία. Ξεχασιάρης, απλά κάποια πράγματα δεν ήταν πια σημαντικά. Το παλιό σπίτι τρίζαγε μέσα μου. Τα τρίυπνο δωμάτια στο δεύτερο όροφο ήταν άδεια από τότε που ο Ντουάιτ και η Λορέιν είχαν φύγει από το σπίτι. Ήμουν μόνο στο σπίτι που είχαμε αγοράσει η Μάργαρετ και εγώ όταν ήμασταν λίγο πάνω από 20. Μικρό τότε, μεγάλωσε με τον καιρό, όπως και η δουλειά μου. Τα εξωτερικά κτίσματα, η βεράντα, το γκαράζ για 2 αυτοκίνητα, όλα χτισμένα με τα χέρια μου. Κάθε δοκός, κάθε καρφί θυμόταν το άγγιγμα των δακτύλων μου. Περπάτησα μέχρι το παράθυρο με θέα στην πίσω αυλή. Η μιλιά που είχαμε φυτέψει η Μάργαρετ και εγώ τη χρονιά που γεννήθηκε ο Ντουάιτ, γέρναγε κάτω από το βάρος των φρούτων. Για 52 χρόνια, η μιλιά είχε καρπούς χωρίς να χάσει ούτε μία σεζόν, σε αντίθεση με το γιο μου. Ένα τηλεφώνημα διέκοψε την πρωινή σιωπή. «Μπαμπά, χαρούμενα γενέθλια», η φωνή της Λορέιν ακουγόταν πολύ χαρούμενη για τις 9 το πρωί. «Ο Ντουάιτ και εγώ θα έρθουμε στις 2 σήμερα. Ας γιορτάσουμε τη μεγάλη σου μέρα». Δεν μπορούσα θυμάμαι πότε ήταν η τελευταία φορά που ήρθαν μαζί, πιθανώς στην κηδεία της Μάργαρετ. «Ευχαριστώ, Λορέιν, θα σας περιμένω». «Θα φέρω τη μιλόπιτα μου», πρόσθεσε. «Την αγαπημένη σου». Η αγαπημένη μου ήταν η Μούρα, αλλά η Λορέιν το ήξερε. «Ακούγεται υπέροχο», απάντησα και έκλεισα το τηλέφωνο. Πριν το μεσημέρι, συνειδητοποίησα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ο Ντουάιτ μου έστειλε μήνυμα. «Μη μαγειρέψεις τίποτα, θα φέρουμε εμείς το μεσημεριανό». Η τελευταία φορά που ο γιος μου έδειξε τέτοια ανησυχία ήταν όταν ζήτησε χρήματα για τη δεύτερη αποτυχημένη επιχείρησή του. Τότε ήταν ένα κατάστημα αθλητικών ειδών. Τα χρήματα τελείωσαν σε 6 μήνες. Ο Ντουάιτ κληρονόμησε το ύψος και τους φαρδείς ώμους μου, αλλά όχι την πρακτικότητά μου. Ο πατέρας μου ήταν υδραυλικός. Εγώ ξεκίνησα ως μαραγκός μαθητευόμενος και μετά άνοιξα μια κατασκευαστική εταιρεία. Ο Ντουάιτ, από την άλλη, είχε πτυχίο οικονομικών και θεωρούσε τη σωματική εργασία κάτι κάτω από την αξιοπρέπεια του. «Οι καιροί αλλάζουν, μπαμπά», συνήθιζε να λέει. Ναι, οι καιροί αλλάζουν, τα χρήματα όμως όχι. Η Λορέιν ήταν διαφορετική, υπολογιστική από την παιδική της ηλικία, πάντα ήξερε τι ήθελε, παντρεύτηκε τον Όλαν Πρέσκοτ, έναν ανερχόμενο χειρουργό, μετακόμισε στην πολυτελή γειτονιά Μπόουερς, 2 παιδιά, σπίτι με πισίνα, συνδρομή σε κλαμπ, αλλά ακόμα και αυτό δεν της ήταν αρκετό. Ο Νόλαν ήταν επιτυχημένος, αλλά δεν ανήκε στην ελίτ της Όλνταουν. Η Λορέιν ένιωθε αυτό το αόρατο φράγμα και προσπαθούσε απεγνωσμένα να το σπάσει. Στις 2 και 5 το μαύρο SUV της Λορέιν σταμάτησε, ακολουθούμενο ποτό. Τους παρακολουθούσα από το παράθυρο της κουζίνας. Ο Ντουάιτ φαινόταν νευρικός, το κάποτε ακριβό κοστούμι του ήταν ατιμέλιτο και χωρίς λάμψη. Η Λορέιν, από την άλλη, ήταν άψογη, με ένα κολακευτικό φόρεμα, μαργαριτάρια και χαμηλά τακούνια. Βοήθησε τον Όλαν να ξεφορτώσει τις τσάντες με τα τρόφιμα. Τα εγγόνια μου έμειναν στο σπίτι για σχολικά έργα, εξήγησε αργότερα η Λορέιν. Ήξερα ότι ήταν ψέμα. Δεν υπάρχουν σχολικά έργα στη μέση του καλοκαιριού, μπαμπά. Η Λορέιν με αγκάλιασε, αφήνοντας ένα ίχνος ακριβού αρώματος στον αέρα. Φαίνεσαι υπέροχος για την ηλικία σου, για την ηλικία σου, μια φράση που προοριζόταν να ακουστεί σαν κομπλιμέντο, αλλά στην πραγματικότητα τόνιζε την ηλικία μου. Ο Ντουάιτ με χτύπησε φιλικά στον ώμο. «Χρόνια πολλά, γέρο», είπε. Μύριζε ουίσκι. 0-0 το απόγευμα. Τους οδήγησα στο σαλόνι, όπου η Μάργαρετ είχε κάποτε τακτοποιήσει τα πορσελάνινα ειδόλια της. Μετά το θάνατό της, τα έβαλα σε κουτιά. Πάρα πολλές αναμνήσεις, πάρα πολύ σκόνη. «Φέραμε το αγαπημένο σου τηγανιτό κοτόπουλο από το Southern Kitchen», είπε η Λορέιν, τακτοποιώντας τα δοχεία στο τραπέζι της τραπεζαρίας. «Ποτέ δεν μου άρεσε αυτό το εστιατόριο». Η Μάργαρετ μαγείρευε κοτόπουλο καλύτερα από οποιονδήποτε άλλο στο Μπόουερς και το κέικ από το φούρνο της Μίλντρεντ, πρόσθεσε ο Ντουάιτ, ανοίγοντας ένα κουτί με σοκολατόπιτα. «Είμαι διαβητικός εδώ και 10 χρόνια». «Φαίνεται νόστιμο», είπα ψέματα. Ο Νόλαν, ο σύζυγος της Λορέιν, ήταν ο μόνος που φαινόταν πραγματικά αμήχανος.
Δεν ήταν κακός άνθρωπος, απλά αδύναμος. Η Λορέιν τον είχε επιλέξει όπως επιλέγει κανείς ένα καθαρό αιμοσκυλί με καλό γενεαλογικό δέντρο και υπάκουο. Καθίσαμε στο τραπέζι. Ο Ντουάιτ άνοιξε ένα μπουκάλι κρασί και έβαλε σε όλους εκτός από μένα. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό με τα φάρμακά σου, έτσι δεν είναι, μπαμπά, χαμογέλασε δείχνοντας τα δόντια του. Θυμήθηκα, στην πραγματικότητα, με τα φάρμακά μου, μπορείς να πιεις ένα ποτήρι κόκκινο. Ο Ντουάιτ απλά δεν ήθελε να σπαταλήσει ακριβό κρασί σε έναν γέρο. Το μεσημεριανό πέρασε με αμήχανες παύσεις και ψεύτικα χαμόγελα. Η Λορέιν μίλησε για τη νέα επιτροπή φιλανθρωπίας, στην οποία τελικά την είχαν προσκαλέσει να συμμετάσχει. Ο Ντουάιτ μίλησε αόριστα για τις πολλά υποσχόμενες προοπτικές της νέας του επιχείρησης εισαγωγής Ιταλικών επίπλων. Εγώ κούνησα το κεφάλι και προσποιήθηκα ότι πίστευα κάθε λέξη. Σκεπτόμενος εκείνο το μεσημεριανό, μπορώ να δω καθαρά τη στιγμή που κοιτάχτηκαν ο ένας τον άλλον, μια σύντομη ματιά μεταξύ αδελφού και αδελφής, το σήμα για να ξεκινήσει μια προπρογραμματισμένη συζήτηση. Μπαμπά, η Λορέιν άρχισε να σκουπίζει τα χείλη της με μια χαρτοπετσέτα. Ο Ντουάιτ και εγώ θέλαμε να σου μιλήσουμε για κάτι σημαντικό. Έβαλα κάτω το πυρούνι μου. Να το, ανησυχούμε για σένα, συνέχισε. Ζεις μόνο σε ένα τόσο μεγάλο σπίτι, ξεχνάς να παίρνεις τα φάρμακά σου. Δεν ξεχνάω να παίρνω τα φάρμακά μου, τη διέκοψα. Θυμάσαι τον περασμένο μήνα, όταν είπες ότι δεν μπορούσες να βρεις τα χάπια για την αρτηριακή πίεση. Ο Ντουάιτ παρενέβη και μετά η κυρία φύγει όταν η ταυσίγμα τα βρήκε στο γραμματοκιβώτιο. Έβαλα τα χάπια στο γραμματοκιβώτιο μια φορά, αλλά όχι επειδή τα ξέχασα. Πήρα ένα γράμμα και το διάβαζα δίπλα στο γραμματοκιβώτιο. Βρήκε τα χάπια για την πίεση σου. Ο Ντουάιτ παρενέβη και τότε η κυρία φύγει όταν η ταυσίγμα τα βρήκε στο γραμματοκιβώτιο. Έβαλα τα χάπια στο γραμματοκιβώτιο μια φορά, αλλά όχι επειδή τα ξέχασα. Έλαβα ένα γράμμα, το διάβαζα δίπλα στο γραμματοκιβώτιο και χτύπησε το τηλέφωνο. Αποσπάστηκε η προσοχή μου, κάτι που συμβαίνει σε ανθρώπους όλων των ηλικιών. Ένα λάθος. Απάντησα. Δεν είναι μόνο αυτό. Η Λορέιν άγγιξε το χέρι μου με τα κρύα δάχτυλά της. Το σπίτι χρειάζεται συνεχή συντήρηση. Η στέγη έχει διαρροές, τα σκαλιά της βεράντας είναι ασταθή. Τι θα γίνει αν πέσεις, ποιος θα σε βοηθήσει? Κοίταξα τον Ντουάιτ, που μελετούσε τα νύχια του. Πού θες να καταλήξεις? Τον ρώτησα χωρίς περιστροφές. Κοίταξαν ο ένας τον άλλον ξανά. Βρήκαμε ένα υπέροχο μέρος, άρχισε ο Ντουάιτ. Το Bower Pines. Δεν είναι ένα συνηθισμένο γυροκομείο, αλλά μια πραγματική κοινότητα ηλικιωμένων. Το δικό σου διαμέρισμα, αλλά με 24 ώρη νοσηλευτική φροντίδα, κοινόχρηστες τραπεζαρίες και δραστηριότητες. Δεν θα μετακομίσω σε γυροκομείο, το διέκοψα. Μην το λες έτσι, μπαμπά. Η Λορέιν γκρίνιαξε. Είναι μια ενεργή κοινότητα συνταξιούχων. Ο Τζορτζ Χαμόντ ζει εκεί. Το θυμάσαι, δούλευες μαζί του. Ο Τζορτζ Χαμόντ ήταν λογιστής στην εταιρεία μου. Έπαθε εγκεφαλικό στα 65 και η κόρη του τον έβαλε στο Bower Pines. Δεν είμαι ο Τζορτζ, είπα, και είμαι καλά εδώ, μπαμπά. Να είσαι λογικός. Ο Ντουάιτ ύψωσε τη φωνή του. Αυτό το σπίτι είναι πολύ μεγάλο, πολύ παλιό. Αν το πουλήσεις τώρα, θα πάρεις καλά λεφτά, αρκετά για το Bower Pines, και θα σου μείνουν αρκετά. Θα σου μείνουν αρκετά χρήματα. Αυτό είναι, πάντα τα χρήματα. Και το σπίτι, ρώτησα, αν και ήξερα ήδη την απάντηση. Υπάρχουν ενδιαφερόμενοι αγοραστές, απάντησε ο Ντουάιτ πολύ γρήγορα. Η γειτονιά γινόταν όλο και πιο αριστοκρατική και η γη όλο και πιο ακριβή. Θυμήθηκα τη Μάργαρετ να φυτεύει τριαντάφυλλα κατά μήκος του μονοπατιού προς το σπίτι, τον Ντουάιτ και τη Λορέιν να τρέχουν κάτω από το ποτιστικό τις ζεστές μέρες του καλοκαιριού, πως καθόμασταν στη βεράντα τα βράδια ακούγοντας τους γρίλους και κάνοντας σχέδια για το μέλλον. Όχι, είπα, αυτό είναι το σπίτι μου, θα μείνω εδώ. Το πρόσωπο της Λορέιν πάγωσε, ο Ντουάιτ έσφιξε τα δόντια του. Μπαμπά, δεν καταλαβαίνεις, άρχισε η Λορέιν, ανησυχούμε για την ασφάλεια σου. Τι θα γίνει αν σου συμβεί κάτι όταν είσαι μόνος? Το ίδιο που συμβαίνει σε όλους, απάντησα, θα πεθάνω, αλλά στο δικό μου σπίτι, όχι ανάμεσα σε ξένους. Αυτό είναι εγωιστικό, ξέσπασε ο Ντουάιτ, σκέφτεσαι μόνο τον εαυτό σου, τι θα γίνει με εμάς, πρέπει να ανησυχούμε συνεχώς για το αν είσαι καλά. Μόλις που κατάφερα να συγκρατήσω το γέλιο μου. Ο Ντουάιτ μου τηλεφωνούσε μια φορά το μήνα, αν όχι λιγότερο. Η Λορέιν περνούσε μόνο όταν χρειαζόταν κάτι. Πότε ήταν η τελευταία φορά που ανησύχησες για μένα? Ρώτησα ήσυχα. Όταν ερχόσουν για διασκέδαση, όχι για πάρτι, όχι για χρήματα. Ακολούθησε σιωπή. Ο Νόλαν κοίταζε το πιάτο του, επιθυμώντας σαφώς να ήταν οπουδήποτε αλλού εκτός από εκεί. Δεν είναι δίκαιο, μπαμπά,
είπε τελικά η Λορέιν. Όλοι έχουμε τις δικές μας ζωές. Εγώ έχω παιδιά, ο Ντουάιτ έχει μια επιχείρηση. Δεν μπορούμε να σε επισκεπτόμαστε κάθε μέρα. Δεν ζητάω να έρχεστε κάθε μέρα, απάντησα, αλλά ίσως περισσότερο από μία φορά κάθε 6 μήνες. Αφού το είπα αυτό, το δείπνο είχε ουσιαστικά τελειώσει. Ήμασταν ακόμα στο τραπέζι, αλλά δεν μιλούσαμε. Η Λορέιν άρχισε να μαζεύει τα πιάτα, κάνοντας θόρυβο. Ο Ντουάιτ βγήκε στη βεράντα για να καπνίσει, παρόλο που είχε κόψει το κάπνισμα πριν από 10 χρόνια. Καθώς του συνόδευα μέχρι την πόρτα, ο Ντουάιτ έμεινε πίσω. «Σκέψου την προσφορά μας, μπαμπά», είπε. «Είναι για το καλό σου». Τους παρακολούθησα να φεύγουν με το αυτοκίνητο και σκέφτηκα πόσο είχαν αλλάξει τα πράγματα όταν ζούσε η Μάργαρετ. Παλιά έρχονταν πιο συχνά, όχι από αγάπη για μένα, αλλά από αγάπη για εκείνη. Η Μάργαρετ ήταν το κέντρο της οικογένειάς μας, ο ήλιος γύρω από τον οποίο περιστρέφονταν όλοι. Όταν πέθανε, οι τροχές διακόπηκαν, τα παιδιά απομακρύνθηκαν, απασχολημένα με τα δικά τους προβλήματα. Επέστρεψα στο σπίτι και κάθισα στην καρέκλα μου. Ανοιχτές ευχετήριες κάρτες από τα παιδιά βρισκόταν στο τραπέζι. Ήξερα ότι μέσα θα υπήρχαν οι συνηθισμένες ευχές και υπογραφές, χωρίς καμία αναφορά για το τι πραγματικά συνέβαινε στη ζωή τους, και συνέβαιναν πολλά. Ήξερα περισσότερα από όσα συνειδητοποιούσαν. Τα προβλήματα του Ντουάιτ με τους πιστωτές, η τελευταία του επιχείρηση στο χείλος της χρεοκοπίας, η Λορέιν που προσπαθούσε απεγνωσμένα να μπει στην υψηλή κοινωνία του Μπάουερς, αλλά οι παλιοί πλούσιοι δεν τη δέχονταν, παρά τις πολλές εκδηλώσεις για τη συγκέντρωση χρημάτων και τις συνδρομές ελέσχες. Δεν το ήξερα αυτό, γιατί μου το είπαν. Η μικρή πόλη του Μπάουερς δεν είχε πολλά μυστικά για όσους ήξεραν να ακούνε, και εγώ άκουγα. Δεν τη δέχονταν, παρά τις εκδηλώσεις για τη συγκέντρωση χρημάτων και τις συνδρομές σε κλαμπ. Δεν το ήξερα αυτό επειδή μου το είχαν πει. Η μικρή πόλη του Μπάουερς κρατούσε λίγα μυστικά από όσους ήξεραν να ακούνε, και εγώ ήξερα. Ήξερα επίσης κάτι που τα παιδιά μου δεν ήταν σιωπηλά: επενδύσεις που είχαν γίνει πριν από δεκαετίες, εταιρείες που είχαν καταχωρηθεί σε εικονικές εταιρείες, ακίνητα που είχαν αγοραστεί μέσω τρίτων. Η Μάργαρετ καταλάβαινε γιατί όλη αυτή η πολυπλοκότητα. «Όριν», ρώτησε, «θέλει να βλέπει τους ανθρώπους όπως είναι». Απάντησα ότι αν ο Ντουάιτ και η Λορέιν γνώριζαν την πραγματική έκταση της περιουσίας μου, δεν θα είχαν δείξει ποτέ το αληθινό τους πρόσωπο. Ανέβηκα στο δεύτερο όροφο, στο μικρό δωμάτιο που η Μάργαρετ αποκαλούσε γραφείο μου. Εκεί, σε ένα παλιό χρηματοκιβώτιο πίσω από έναν πίνακα, φυλάσσονταν έγγραφα, αποδείξεις ότι ο ταπεινός οικοδόμος Όριν Κάλγουελ δεν ήταν τόσο απλός όσο φαίνεται. Η σημερινή συζήτηση δεν ήταν έκπληξη για μένα. Περίμενα κάτι τέτοιο από τη στιγμή που παρατήρησα τον Ντουάιτ να κοιτάζει γύρω από το σπίτι κατά τη τελευταία του επίσκεψη, εκτιμώντας το όχι ως οικογενειακή κληρονομιά, αλλά ως περιουσιακό στοιχείο. Δεν ήμουν θυμωμένος με τα παιδιά μου, ήμουν απογοητευμένος που τα χρήματα σήμαιναν περισσότερα για αυτά από την οικογένεια, ότι το σπίτι στο οποίο μεγάλωσαν ήταν απλώς ένα ακίνητο που μπορούσαν να πουλήσουν, ότι ο ηλικιωμένος πατέρας τους είχε γίνει ένα βάρος που έπρεπε να ξεφορτωθούν. Κοιτάζοντας τις παλιές φωτογραφίες στον τοίχο, τη Μάργαρετ και τα παιδιά στην παραλία, την πρώτη μέρα στο Λύκειο Λορέιν, τον Ντουάιτ με ένα μπαστούνι του μπέισμπολ, αναρωτήθηκα που είχαμε κάνει λάθος, τι είχα κάνει λάθος στην ανατροφή τους, ίσως δούλευα πολύ σκληρά, ίσως τους έδωσα πάρα πολλά ή, αντίθετα, πάρα λίγα. Η Μάργαρετ ήταν καλύτερη κριτή σε αυτά τα θέματα. Τα παιδιά χρειάζονται περισσότερα από ένα στέγαστρο και φαγητό στο τραπέζι, έλεγε. Χρειάζονται το χρόνο σου. Δεν τους έδινα πολύ χρόνο. Υπήρχαν πάντα έργα, προθεσμίες. Έχτιζα σπίτια για άλλους και άφηνα το δικό μου σπίτι παραμελημένο. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Αλλά δεν είναι πολύ αργά για να δώσω στα παιδιά μου ένα μάθημα. Ίσως το τελευταίο μάθημα που θα μπορέσω ποτέ να τους διδάξω, ένα μάθημα για τις αξίες, για τις συνέπειες, για το τι είναι πραγματικά σημαντικό στη ζωή. Έβγαλα από το χρηματοκιβώτιο ένα φάκελο για μια πολυκατοικία στο κέντρο του Μπόουερς, το σπίτι όπου ο Ντουάιτ ζούσε σε ένα νοικιασμένο διαμέρισμα από τότε που η πρώην σύζυγός του τον έδιωξε από το κοινό του σπίτι, το σπίτι όπου ο Νόλαν Πρέσκοτ, ο σύζυγος της Λορέιν, είχε ένα ιατρείο στον τελευταίο όροφο. Το κτίριο ανήκε σε μια εταιρεία που ονομαζόταν Margaret Investments. Το ονόμασα έτσι προς τιμή της γυναίκας μου, αλλά ούτε ο Ντουάιτ ούτε η Λορέιν είχαν συνδέσει ποτέ την εταιρεία με μένα. Δεν ήξεραν καν ότι υπήρχε. Έτρεξα τα δάχτυλά μου πάνω στα έγγραφα, σκεπτόμενος το επόμενο βήμα. Όχι για εκδίκηση, αλλά για δικαιοσύνη, για ένα τελευταίο μάθημα που θα μπορούσε να αλλάξει τα παιδιά μου προς το καλύτερο, αν δεν είναι πολύ αργά. Ένα τηλεφώνημα διέκοψε τις σκέψεις μου. «Παππού, είμαι η Μέρεντιθ, η κόρη του Ντουάιτ. Χρόνια πολλά. Συγγνώμη που δεν ήρθα». Από όλα τα εγγόνια, η Μέρεντιθ ήταν η μόνη που με επισκεπτόταν πραγματικά, όχι συχνά, καθώς ο πατέρας της δεν ενέκρινε να βγαίνουμε μαζί.
Σε ευχαριστώ ειλικρινά, Μέρεντιθ. Πώς είσαι? Είμαι καλά. Ο μπαμπάς είπε ότι εσείς οι δύο τσακωθήκατε για το σπίτι. Τα νέα ταξιδεύουν γρήγορα στο Bowers. Δεν ήταν ακριβώς τσακωμός, απλά μια διαφωνία. Θέλει να μετακομίσει στο Pines. Ναι. Μην το κάνεις, παππού, είπε σοβαρά. Δεν θα σου αρέσει εκεί. Η Τζέμα κάνει εθελοντισμό εκεί και λέει ότι είναι ένα φοβερό μέρος, παρά τα όμορφα φυλάδια. Η Τζέμα ήταν φίλη της Μέρεντιθ, έξυπνο κορίτσι που σπούδαζε κοινωνική εργασία. Μην ανησυχείς, απάντησα, δεν θα πάω πουθενά. Αφού μίλησα με τη Μέρεντιθ, κάθισα για πολλή ώρα στην καρέκλα κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο τον ήλιο που έδιε. Ένα σχέδιο άρχισε να σχηματίζεται στο μυαλό μου, ένα σχέδιο που θα χρειαζόταν χρόνο, υπομονή και τη βοήθεια μερικών έμπιστων φίλων. Πήρα το κινητό μου και πήρα έναν αριθμό. Τεντ, είμαι ο Όριν, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Ο Θείοντορ Λόκετ ήταν δικηγόρος και φίλος μου για πάνω από 40 χρόνια. Ήξερε τα πάντα για τις υποθέσεις μου, συμπεριλαμβανομένης της ύπαρξης της Margaret Investments και άλλων εταιριών. Τι συμβαίνει, Γουόρεν? Ρώτησε. Ήρθε η ώρα να βάλουμε σε εφαρμογή το σχέδιο Β, απάντησα. Τα παιδιά θέλουν να με εκδιώξουν. Αφού μίλησα με τα παιδιά την ημέρα των γενεθλίων μου, υπήρξε μια ησυχία. Η Λορέιν τηλεφώνησε 3 μέρες αργότερα, με φωνή τεταμένη σαν χορδί. Μπαμπά, σκέφτηκε στην προσφορά μας? Ναι, απάντησα. Η απόφασή μου δεν είχε αλλάξει. Υπήρξε μια παύση. Μπορούσα σχεδόν να νιώσω την ενόχλησή της να διαχέεται μέσω της τηλεφωνικής γραμμής. Εντάξει, είπε τελικά, αλλά υποσχέθηκε να το ξανασκεφτεί τουλάχιστον. Σε νοιαζόμαστε. Αυτό ήταν το τέλος της συζήτησης. Ο Ντουάιτ δεν τηλεφώνησε καθόλου. Πέρασαν 2 εβδομάδες έτσι. Συνέχισα να ζω τη φυσιολογική μου ζωή. Πρωινό στις 6 ακριβώς το πρωί, βόλτα στο ταχυδρομείο, ανάγνωση της εφημερίδας στη βεράντα, περιστασιακό παιχνίδι σκάκι με τον Τεντλόκετ στο πάρκο. Την Πέμπτη, ακριβώς 3 εβδομάδες μετά τα γενέθλιά μου, βγήκα για τη συνηθισμένη πρωινή μου βόλτα. Ο ουρανός ήταν καθαρός, ο αέρας φρέσκος από τη βροχή της νύχτας. Ακολούθησα τη συνηθισμένη διαδρομή μου μέσα από το πάρκο, περνώντας από την παλιά βιβλιοθήκη προς το φούρνο Στάμφαρντ για φρέσκο ψωμί. Η Μάιρα Στάμφορντ, η ιδιοκτήτρια του φούρνου, μου φύλαγε ένα καρβέλι ψωμί σίκαλης κάθε Πέμπτη. Όριν, σε πήρε κάποιος τηλέφωνο, είπε η Μάιρα όταν μπήκα. Η κόρη σου σε έψαχνε. Σούφρωσα τα φρύδια. Η Λορέιν δεν τηλεφωνούσε ποτέ στο φούρνο. Δεν ήξερε καν ότι είχα τη συνήθεια να έρχομαι εδώ τις Πέμπτες. Πριν από περίπου 20 λεπτά, είπε ότι δεν μπορούσε να σε βρει στο σπίτι. Δεν μπορούσε να σε βρει στο σπίτι. Παράξενο, δεν είχα κλείσει το τηλέφωνό μου. Τι άλλο είπε, τίποτα ιδιαίτερο. Ρώτησε αν θα περάσεις από εκεί και μου είπε να σου πω να την πάρεις όταν μπορείς. Έγνεψα, πήρα το ψωμί μου και βγήκα από το φούρνο σκεπτόμενος, γιατί με έψαχνε η Λορέιν και γιατί τηλεφώνησε στο φούρνο. Αποφασίζοντας να μην ασχοληθώ πολύ με αυτό το ερώτημα, πήγα στον τηλεφωνικό θάλαμο στη γωνία του δρόμου και πήρα τον αριθμό της Λορέιν. Ο Νόλαν απάντησε, Όριν, η φωνή του ακουγόταν παράξενη. Πού είσαι στην πόλη? Με έψαχνε η Λορέιν. Ναι, ψέλισε, νομίζω ότι πρέπει να της μιλήσεις. Ακούστηκε ένας θόρυβος στο τηλέφωνο και μετά η φωνή της Λορέιν. Μπαμπά, δόξα τω Θεώ. Ακουγόταν σαν να έκλαιγε. Πού είσαι στο κέντρο της πόλης? Τι συνέβη? Λορέιν, είναι το σπίτι σου. Μπαμπά, έχει πιάσει φωτιά. Ένιωσα το έδαφος να γλιστράει κάτω από τα πόδια μου. Το σπίτι της Μάργαρετ και το δικό μου. Τι εννοείς ότι έχει πιάσει φωτιά? Η πυροσβεστική είναι ήδη εκεί, αλλά... Η φωνή της έσπασε. Είναι άσχημα, μπαμπά, είναι πολύ άσχημα. Έρχομαι, είπα και έκλεισα το τηλέφωνο. Ήταν 20 λεπτό με τα πόδια μέχρι το σπίτι, αλλά τα κατάφερα σε 15 λεπτά, παρά τα 77 μου χρόνια. Καθώς τρίβαγα στη γειτονιά μου, είδα καπνούς να υψώνονται στον ουρανό. 3 πυροσβεστικά οχήματα, ένα περιπολικό της αστυνομίας και ένα στενοφόρο ήταν σταθμευμένα μπροστά από το σπίτι μου. Ένα πλήθος γειτόνων είχε μαζευτεί σε ασφαλή απόσταση, αλλά το πιο σημαντικό ήταν ότι είδα τις φλόγες να καταβροχθίζουν με μανία τη στέγη του σπιτιού που είχα χτίσει με τα ίδια μου τα χέρια, το σπίτι όπου γεννήθηκαν και μεγάλωσαν τα παιδιά μου, το σπίτι όπου πέθανε η Μάργαρετ. Παγώσαμε για μια στιγμή, νιώθοντας μια παράξενη ηρεμία. Κάπου στα όρια της συνείδησής μου, η σκέψη έλαμψε. Πολύ βολικό που η φωτιά ξέσπασε ακριβώς τώρα,
Όταν τα παιδιά επέμεναν να πουλήσουν το σπίτι, πολύ βολικό που η Λορέιν δεν με έψαχνε στο σπίτι, αλλά στο φούρνο που πήγαινα κάθε Πέμπτη, πολύ βολικό που αυτή η Πέμπτη ήταν η μόνη μέρα τη εβδομάδα που η γειτόνισσα τη κυρία φύγιοταν η ταυσίγμα δεν. Η κόρη τη την πήγαινε κάθε Πέμπτη για την ημέρα. Η Λορέιν έτρεξε προς εμένα με το πρόσωπό τη βρεγμένο από δάκρυα. Πίσω τη ήταν ο Ντουάιτ, χλωμός, με ένα χαμένο βλέμμα στο πρόσωπό του. Νομίζαμε ότι φοβόμασταν. Δεν τελείωσε τη φράση της, αλλά κατάλαβα. Νόμιζαν ότι ήμουν μέσα. Φοβόντουσαν ότι ήμουν νεκρός ή μήπως ήλπιζαν ότι ήμουν στην πόλη. Τι συνέβη, δεν το ξέραμε, είπα. Ξέρω, είπε ο Ντουάιτ. Πέρασα να δω αν είσαι καλά. Είδα τον καπνό και κάλεσα το 911. Τότε η Λορέιν, η πυροσβεστική υπηρεσία, είπε ότι μπορεί να είναι η καλωδίωση. Το σπίτι είναι παλιό. Είχα αντικαταστήσει εντελώς την καλωδίωση πριν από 5 χρόνια, μετά το θάνατο της Μάργαρετ. Νέα χαλκοσωλήνες, σύγχρονοι διακόπτες, προστασία από υπερφόρτωση. Προσέλαβα εγώ ο ίδιος τους ηλεκτρολόγους και έλεγξα κάθε λεπτομέρεια. Πού ξεκίνησε η φωτιά, ρώτησα. Στο υπνοδωμάτιό σου, νομίζω, απάντησε η Λορέιν, η δίπλα του. Το υπνοδωμάτιο μου ήταν στο δεύτερο όροφο, εκεί ήταν και το γραφείο μου με το χρηματοκιβώτιο. Ήταν σύμπτωση. Ένας πυροσβέστης μας πλησίασε, ένας ψηλός άντρας με κουρασμένο πρόσωπο. Κύριε Κάλγουελ, είμαι ο αρχηγός Τζένινγκς. Φοβάμαι ότι τα νέα δεν είναι καλά. Το βλέπω, απάντησα κοιτάζοντας τη φωτιά που έκαιγε την οροφή του σπιτιού. Η φωτιά ξεκίνησε στο δεύτερο όροφο, στο πίσω υπνοδωμάτιο. Εξαπλώθηκε πολύ γρήγορα. Κάνουμε ομικρόν με τόνο, τι μπορούμε, αλλά το σπίτι μάλλον δεν μπορεί να σωθεί. Κούνησα το κεφάλι, νιώθοντας παράξενα μουδιασμένος. 5 χρόνια αναμνήσεων, κόπου, όλα εξαφανίζονται στη φωτιά. Έχετε καμία υπόθεση για την αιτία, ρώτησα. Ο αρχηγός δίστασε. Είναι πολύ νωρίς για να πούμε. Θα ερευνήσουμε όταν σβήσει η φωτιά, αλλά υπήρξε μια κλίση από το γιο σας ότι ίσως να είστε μέσα. Κάναμε όση έρευνα μπορούσαμε, όπως βλέπετε. Είμαι εδώ, είπα. Ναι, αυτό είναι καλό, είπε ο αρχηγός, κουνώντας το κεφάλι. Έχετε κάπου να μείνετε για το άμεσο μέλλον? Πριν προλάβω να απαντήσω, η Λορέιν παρενέβη. Θα έρθει μαζί μου. Έχουμε ήδη αποφασίσει τα πάντα. Κοίταξα την κόρη μου. Τα μάτια της ήταν κόκκινα από τα δάκρυα, αλλά υπήρχε και κάτι άλλο σε αυτά. Ανακούφιση, αποφασιστικότητα. 3 ώρες αργότερα, η φωτιά είχε σβήσει, αλλά το μόνο που είχε απομείνει από το σπίτι ήταν ένα καμένο σκελετό. Η στέγη είχε καταρρεύσει, οι τοίχοι είχαν γκρεμιστεί. Έχουμε ήδη αποφασίσει τα πάντα. Κοίταξα την κόρη μου. Τα μάτια της ήταν κόκκινα από τα δάκρυα, αλλά υπήρχε και κάτι άλλο σε αυτά. Ανακούφιση, αποφασιστικότητα. 3 ώρες αργότερα, η φωτιά είχε σβήσει, αλλά το μόνο που είχε απομείνει από το σπίτι ήταν ένα καμένο σκελετό. Η στέγη είχε καταρρεύσει, οι τοίχοι είχαν μαυρίσει από την εθάλη. Όλη μου η ζωή είχε γίνει στάχτη. Πάμε, μπαμπά, είπε η Λορέιν απαλά, παίρνοντάς με από το χέρι. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο να κάνουμε εδώ. Την άφησα να με οδηγήσει στο αυτοκίνητο. Ο Ντουάιτ κάθισε πίσω από το τιμόνι και η Λορέιν στο πίσω κάθισμα δίπλα μου. Σε όλη τη διαδρομή μέχρι το σπίτι της, μου κρατούσε το χέρι σαν να φοβόταν ότι εξαφανιστώ. Στο δείπνο, ο Ντουάιτ και η Λορέιν ήταν ασυνήθιστα προσεκτικοί. Η Λορέιν μαγείρεψε το αγαπημένο μου ψητό βοδινό, ένα πιάτο που δεν είχε φτιάξει ποτέ πριν. Ο Ντουάιτ άνοιξε ένα μπουκάλι καλό ουίσκι και μου έβαλε ένα ποτήρι χωρίς να επιλέξει για τα φάρμακα. Μπαμπά, πρέπει να μιλήσουμε για το μέλλον, άρχισε η Λορέιν όταν τελειώσαμε το φαγητό. Το μέλλον, το σπίτι έχει καταστραφεί. Θα χρειαστούν μήνες για να ξαναχτιστεί, αν μπορεί να ξαναχτιστεί, και η ασφαλιστική εταιρεία μπορεί να μην καλύψει τα πάντα, δεδομένης της ηλικίας του κτηρίου. Το έχω σκεφτεί, είπα. Θα δούμε τι θα πει η ασφαλιστική εταιρεία, αλλά ακόμα και αν το κάνουν. Ο Ντουάιτ παρενέβη, πρέπει να σκεφτείς αν αξίζει να το ξαναχτίσεις. Ίσως είναι ένα σημάδι ότι ήρθε η ώρα να προχωρήσεις. Ένα σημάδι, σήκωσε ένα φρύδι. Πιστεύεις στα σημάδια τώρα, Ντουάιτ, έστρεψε το βλέμμα του. Ξέρεις τι εννοώ. Θα μπορούσες να χρησιμοποιήσεις τα χρήματα της ασφάλειας για να εγκατασταθείς στο Boar Spines. Η Λορέιν και εγώ μιλήσαμε με τη διεύθυνση. Έχουν ένα υπέροχο διαμέρισμα με θέα στο πάρκο. Πόσο βολικό και πόσο γρήγορα τα κανόνισαν όλα. Δεν είμαι έτοιμος να πάρω τέτοια απόφαση ακόμα, είπα. Πρέπει πρώτα να αντιμετωπίσω τις συνέπειες της φωτιάς. Φυσικά, μπαμπά. Η Λορέιν μου χάιδεψε το χέρι.
Θέλουμε απλώς να ξέρεις ότι έχεις επιλογές και ότι είμαστε εδώ για σένα. Η φωνή της έδειχνε τόσο ψεύτικη ανησυχία που με το ζόρι συγκράτησα το γέλιο μου. Ανταυτού, κούνησα το κεφάλι και ήπια μια γουλιά ουίσκι. 2 μέρες αργότερα, ήρθαν τα αποτελέσματα της προκαταρκτικής έρευνας για την πυρκαγιά. Ο αστυνόμος Τζένινγκς τα έφερε προσωπικά στο σπίτι του Λόρεν. «Κύριε Κάλουελ», μου είπε, «ορίστε η αναφορά μας». Δεν ήταν καλά νέα. Φοβάμαι. Άνοιξα το φάκελο και κοίταξα τα έγγραφα. Αυτό που μου τράβηξε την προσοχή ήταν η φράση «πιθανή αιτία», ελαττωματική ηλεκτρική καλωδίωση στον τοίχο μεταξύ της κρεβατοκάμαρας και του γραφείου. Όπως είπα, η καλωδίωση είχε αντικατασταθεί πλήρως πριν από 5 χρόνια. Το επισήμανα στον αρχηγό και εκείνος κούνησε το κεφάλι. Το έχουμε λάβει υπόψη, αλλά ακόμη και η καινούρια καλωδίωση μπορεί να είναι ακατάλληλα εγκατεστημένη ή να έχει υποστεί ζημιά αποτροκτικά. Βρήκαμε σημάδια τήξης σε αυτή τη συγκεκριμένη περιοχή. Παρατήρησα ότι η Λορέιν και ο Ντουάιτ αντάλλαξαν γρήγορες ματιές. «Κατάλαβα», είπα. «Ευχαριστώ για τη δουλειά σας». Όταν ο Τζένινγκς έφυγε, η Λορέιν κάθισε δίπλα μου. «Βλέπεις, μπαμπά, ήταν απλά ένα τύχημα. Κανείς δεν μπορούσε να το προβλέψει». «Ναι», συμφώνησα, «κανείς δεν μπορούσε». Ο Ντουάιτ καθάρισε το λαιμό του. «Μπαμπά, η Λορέιν και εγώ σκεφτόμασταν, ίσως θα έπρεπε τουλάχιστον να δείτε το Πάινς, χωρίς καμία δέσμευση, απλά για να ρίξετε μια ματιά». Κοίταξα τα παιδιά μου, που ήταν σαφώς νευρικά, περιμένοντας την απάντησή μου. «Εντάξει», είπα τελικά, «πάμε να ρίξουμε μια ματιά». Η ανακούφιση στα πρόσωπά τους ήταν σχεδόν αισθητή. Το Bowers Pines ήταν ακριβώς αυτό που περίμενα. Ένα αποστηρωμένο συγκρότημα με χαμογελαστό προσωπικό και ανώνυμα διαμερίσματα. Η κυρία Ρος, η διευθύντρια, μας ξενάγησε με ένα πρότυπο λόγο για την άνεση και την ασφάλεια. Προσποιήθηκα ότι εντυπωσιάστηκα, έκανα τις σωστές ερωτήσεις και τελικά συμφώνησα να καταθέσω μια προκαταβολή για ένα διαμέρισμα. Μια εβδομάδα μετά την πυρκαγιά, μετακόμισα στο Bowers Pines. Η Λορέιν και ο Ντουάιτ με βοήθησαν να τακτοποιηθώ. Αγόρασαν καινούργια ρούχα για να αντικαταστήσουν αυτά που είχαν καεί και έφεραν μερικά προσωπικά αντικείμενα που είχαν αποθηκευτεί στο σπίτι του Τεντ. Ήταν ασυνήθιστα προσεκτικοί και φροντισμένοι. Την ημέρα που μετακομίσαμε, η Λαρέιν μου έφερε μια στίβα χαρτιά. «Μπαμπά, αυτά είναι από την ασφαλιστική εταιρεία. Συμφώνησαν να πληρώσουν για το σπίτι, αλλά είναι λιγότερα από όσα περιμέναμε. Έχει να κάνει με την υποτίμηση και την παλιά καλωδίωση». Έλεξα τα χαρτιά και το ποσό ήταν πράγματι κάτω από την αγοραία αξία του σπιτιού, αλλά ακόμα σημαντικό. «Και κάτι άλλο», συνέχισε η Λαρέιν, δείχνοντάς μου έναν άλλο φάκελο. «Αυτά είναι τα χαρτιά για να μείνεις εδώ. Πρέπει να υπογράψεις ένα συμβόλαιο και μερικά άλλα χαρτιά». Άνοιξα το φάκελο και άρχισα να διαβάζω ένα τυπικό συμβόλαιο γυροκομείου και ένα ξεχωριστό έγγραφο, μια πληρεξουσιότητα για τη διαχείριση των οικονομικών σου. «Τι είναι αυτό?» ρώτησα δείχνοντας την πληρεξουσιότητα. «Είναι τυπική διαδικασία, μπαμπά», εξήγησε η Λορέιν. «Υπήγει όταν οι Σίγμα απαιτούν κάποιον να είναι υπεύθυνος για την πληρωμή των εξόδων διαβίωσής σου, σε περίπτωση που. Λοιπόν, δεν μπορείς να διαχειριστείς τα οικονομικά σου. Είμαι ακόμα λογικός, Λορέιν?» «Φυσικά και είσαι, μπαμπά. Κανείς δεν λέει το αντίθετο. Είναι απλώς μια τυπική διαδικασία. Υπέγραψα τη συμφωνία διαμονής, αλλά ανέβαλα την πληρεξουσιότητα. Πρέπει να το συζητήσω με τον Ντεντ, που με έχει βοηθήσει πάντα σε νομικά θέματα». Η Λορέιν συνοφρίωσε, αλλά κούνησε το κεφάλι. «Φυσικά, μπαμπά, φυσικά, αλλά μην αργήσεις πολύ. Η διοίκηση χρειάζεται όλα τα έγγραφα». Όταν τα παιδιά έφυγαν, κάθισα στην καρέκλα μου και κοίταξα έξω από το παράθυρο για πολλή ώρα. Το σχέδιό τους ήταν προφανές: να βάλουν φωτιά στο σπίτι, να με μετακομίσουν στο Pines, να πάρουν τον έλεγχο των οικονομικών μου. Δεν ήξεραν ότι είχα μαντέψει τις προθέσεις τους. Δεν ήξεραν ότι τα βασικά έγγραφα ήταν ασφαλή με τον Dead και δεν ήξεραν απολύτως τίποτα για τη Margaret Investments και τα άλλα περιουσιακά μου στοιχεία. Την επόμενη μέρα συνάντησα τη Willow Tanner, τη νεαρή κοινωνική λειτουργό στο Pines. Σε αντίθεση με το υπόλοιπο προσωπικό, δεν μιλούσε με συγκαταβατικά ή χρησιμοποιούσε εκείνο το ειδικό ύφος που οι άνθρωποι χρησιμοποιούν για τα μικρά παιδιά και τους ηλικιωμένους. «Κύριε Κόλτγελ», είπε, και κάθισε δίπλα μου στην αίθουσα αναμονής. «Πώς τα πάτε?» «Όχι άσχημα», απάντησα. «Το φαγητό θα μπορούσε να είναι καλύτερο, όμως». Γέλασε ειλικρινά, όχι από ευγένεια. «Συμφωνώ απόλυτα. Εγώ προτιμώ να τρώω στο καφέ απέναντι». Συζητήσαμε λίγο ακόμα. Ήταν έξυπνη και παρατηρητική,
σπάνιες ιδιότητες σε αυτό το μέρος. Καθώς έφευγε, τη ρώτησα: Δεσποινή Στάνερ, μήπως γνωρίζετε την Τζέμα? Είναι και αυτή κοινωνική λειτουργός, φίλη των εγγονών μου. Η Willow σήκωσε τα φρύδια της έκπληκτη. Τζέμα Πάρκερ, ναι, πηγαίναμε μαζί στο σχολείο. Μερικές φορές κάνει εθελοντική εργασία εδώ. Μικρός κόσμος, χαμογέλασα. Πράγματι, είπε μετά από μια παύση. Κύριε Κάλουελ, αν χρειαστείτε κάτι, μη διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Είμαι εδώ κάθε μέρα από τις 9 έως τις 5. Όταν έφυγε, έβγαλα το κινητό μου και κάλεσα τον Ντέντ. Ποια είναι η κατάσταση? Ρώτησε. Όλα πάνε σύμφωνα με το σχέδιο, απάντησα. Τα παιδιά το πίστεψαν. Νομίζουν ότι είμαι ένας αβοήθητος γέρος που μπορούν να κοροϊδεύουν. Προσπάθησαν να πάρουν την εξουσία. Ναι, σήμερα. Είπα ότι ήθελα να το συζητήσω μαζί σου. Αυτό είναι έξυπνο, μας δίνει χρόνο, Τεντ. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Ήρθε η ώρα να θέσουμε σε εφαρμογή το επόμενο στάδιο του σχεδίου. Είσαι σίγουρος, Όριν, είναι ένα δραστικό βήμα. Κοίταξα έξω από το παράθυρο τον περιποιημένο κήπο του Bowers Pines, όπου οι νοσοκόμες περπατούν με τους ηλικιωμένους σαν να είναι παιδιά σε παιδικό σταθμό. Απολύτως, απάντησα. Τα παιδιά μου πρέπει να μάθουν τι σημαίνει να είσαι άστεγος, τι σημαίνει να χάνεις τα πάντα σε μια μέρα. Ίσως αυτό τους μάθει να εκτιμούν αυτά που έχουν. Ο Τεντ αναστέναξε. Εντάξει, θα ετοιμάσω τα χαρτιά. Οι ειδοποιήσεις έξωσης θα είναι έτοιμες μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Τέλεια, είπα, και Τεντ, σε ευχαριστώ, είσαι αληθινός φίλος. Παρακαλώ, Όριν. Παρεμπιπτόντως, η εγγονή σου, η Μέρεντιθ, μου τηλεφώνησε. Ανησυχεί για σένα. Η Μέρεντιθ είναι η μόνη στην οικογένεια που κληρονόμησε την κοινή λογική της Μάργαρετ, χαμογέλασα. Πες της ότι είμαι καλά και ότι η διασκέδαση είναι έτοιμη να ξεκινήσει. Τελείωσα την κουβέντα και άραξα στην καρέκλα μου, νιώθοντας πιο ενεργητικός από μικρόν με τόνο ότι είχα νιώσει εδώ και χρόνια. Την πρώτη εβδομάδα στο Bowers Pines έπαιξα το ρόλο του όμορφου γέρου, παρακολούθησα ένα ομαδικό μάθημα ζωγραφικής, παρόλο που δεν είχα ποτέ κρατήσει πινέλο, έπαιξα μπίγκο με τους άλλους ενίκους, ακούγοντας υπομονετικά τις ατελείωτες ιστορίες τους για τα εγγόνια και τις ασθένειές τους, έφαγα άνω στο φαγητό στην κοινόχρηστη τραπεζαρία, ευχαριστώντας τις νοσοκόμες για τα χάπια που δεν χρειαζόμουν. Η Λορέιν με επισκεπτόταν κάθε δεύτερη μέρα, φέρνοντάς μου σπιτικά γλυκά και περιοδικά. Ο Ντουάιτ περνούσε 2 φορές κάθε φορά με νέα έγγραφα που έπρεπε να υπογραφούν αμέσως. Εγώ συνέχιζα να το αναβάλω, επικαλούμενος πονοκεφάλους ή την ανάγκη να συμβουλευτώ τον Ντέντ. Μπαμπά, είναι απλά μια τυπική διαδικασία, είπε ο Ντουάιτ, κρύβοντας με δυσκολία την ενόχλησή του. Γιατί πρέπει να κάνεις τα πάντα τόσο περίπλοκα? Δεν μπορείς να βιάζεις τις αποφάσεις στην ηλικία μου, απάντησα, απολαμβάνοντας τον τρόπο με τον οποίο το πρόσωπό του κοκκίνιζε από θυμό. Δεν θέλεις να υπογράψω κάτι χωρίς να το καταλαβαίνω, η πεισματάρα μου τον εκνεύριζε. Ο Ντουάιτ ήταν πάντα ανυπόμονος ως παιδί. Ήθελε τα πάντα, καινούρια παιχνίδια, λιχουδιές, προσοχή. Η Μάργαρετ προσπάθησε να του μάθει υπομονή, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Στον κόσμο των επιχειρήσεων, αυτό το χαρακτηριστικό του χαρακτήρα του γύρισε εναντίον του. Αναλάμβανε έργα χωρίς να υπολογίζει τους κινδύνους, επένδυε χρήματα σε αμφίβολες επιχειρήσεις, περιμένοντας άμεση απόδοση. Η Λορέιν ήταν διαφορετική, υπολογιστική, μεθοδική. Μπορούσε να περιμένει χρόνια για να πάρει αυτό που ήθελε. Γι' αυτό ήμουν σίγουρη ότι η ενοικίαση του σπιτιού ήταν δική της ιδέα και όχι του Ντουάιτ. Αυτός θα προδιδόταν, ενώ εκείνη ποτέ. Την Πέμπτη, 10η μέρα της διαμονής μου στο Pines, κάποιος χτύπησε την πόρτα του δωματίου μου. Ο Κάπα Κάλουελ Γουίλοου Τάνερ στεκόταν στην πόρτα με ένα φάκελο. Κάνω τις συνήθεις επισκέψεις μου. Μπορώ να περάσω, φυσικά, Δεσποινή Στάνερ. Της έδειξα την καρέκλα απέναντι από το διάδρομο. Καθίστε. Κάθισε, άνοιξε το φάκελο και έβγαλε ένα στυλό. Πώς νιώθετε? Προσαρμόζομαι στο νέο μέρος όσο το δυνατόν περισσότερο, απάντησα. Το φαγητό θα μπορούσε να είναι καλύτερο, αλλά δεν είμαι επιλεκτική. Δεν είμαι επιλεκτική. Χαμογέλασε και σημείωσε κάτι στα χαρτιά. Πώς είναι ο ύπνος? Έχετε προβλήματα να κοιμηθείτε? Εφιάλτες? Όχι, τίποτα τέτοιο. Ωραία, είπε και έκλεισε το φάκελο. Ξέρετε, κύριε Κόλτγελ, πολλοί νέοι κάτοικοι έχουν προβλήματα προσαρμογής, ειδικά εκείνοι που έχουν βιώσει τραυματικές εμπειρίες, όπως εσείς και η πυρκαγιά, είπε. Ένα σπίτι είναι απλώς ένα κτίριο, απάντησα. Είναι οι άνθρωποι που έχουν σημασία, όχι η τύχη. Με κοίταξε προσεκτικά.
Αυτό είναι πολύ ώριμο. Δεν αισθάνονται όλοι έτσι για την απώλεια του σπιτιού τους, ειδικά αν έχουν ζήσει εκεί για δεκαετίες. Ίσως είμαι απλά καλός στο να κρύβω τα συναισθήματά μου, χαμογέλασα. Ίσως. Σταμάτησε για λίγο. Κύριε Κάλγουελ, αναρωτιόμουν, αναφέρατε την Τζέμα, τη φίλη της εγγονής σας. Σας είπε πραγματικά για τα πεύκα? Είναι μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Με ελέγχεις? Ναι, μέσω της Μέρεντιθ. Η εγγονή μου με επισκέπτεται μερικές φορές και μια μέρα έφερε την Τζέμα. Καλό κορίτσι. Ανέφερε ότι είναι θελόντρια εδώ. Η Γουίλοου κούνησε το κεφάλι. Μόλις χθες μιλούσα μαζί της και εξεπλάγει όταν έμαθε ότι ήσασταν εδώ. Είπε ότι τα πεύκα ήταν το τελευταίο μέρος που περίμενε να σας δει. Κοίταξε στη Γουίλοου με ανανεωμένο ενδιαφέρον. Γιατί μου το λέει αυτό? Γιατί η Τζέμα είπε ότι πάντα της φαινόσασταν ανεξάρτητος, όχι ο τύπος που θα ήταν επίοικης με την οικογένειά του. Τώρα καταλαβαίνω. Η Γουίλοου ήταν πιο έξυπνη από μικρό με τόνο, τι φαινόταν. Μερικές φορές ένας άντρας δεν έχει επιλογή, είπα προσεκτικά, ειδικά όταν το σπίτι του καίγεται ολοσχερός. Με κοίταξε στα μάτια. Πάντα υπάρχει επιλογή, κύριε Κάλγουελ, πάντα. Είδα κατανόηση στα μάτια της. Ήξερε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με την ιστορία μου, ότι δεν ήμουν απλώς ένας αβοήθητος γέρος σε δύσκολες συνθήκες. Έχετε δίκιο, κυρία Τάνερ, είπα χαμηλώνοντας τη φωνή μου. Πάντα υπάρχουν επιλογές και εγώ έκανα τη δική μου. Μπορώ να ρωτήσω ποια? Δεν έπρεπε να την εμπιστευτώ, δεν έπρεπε να αποκαλύψω τα χαρτιά μου, αλλά κάτι στο άμεσο βλέμμα της, στο γνήσιο ενδιαφέρον της, με όθησε να συνεχίσω. Η επιλογή να παρακολουθήσω και να περιμένω. Βλέπετε, κυρία Τάνερ, από καιρό υποψιαζόμουν ότι τα παιδιά μου δεν είναι τόσο στοργικά όσο θέλουν να φαίνονται. Η φωτιά επιβεβαίωσε τους φόβους μου. Πιστεύω ότι η φωτιά δεν ήταν ατύχημα. Έκανε ένα βήμα μπροστά. Ας πούμε απλά ότι υπήρχαν πάρα πολλές συμπτώσεις. Τι σκοπεύετε να κάνετε? Να αποδώσω δικαιοσύνη, απάντησα, αλλά χρειάζομαι βοήθεια. Κάποιον μέσα στο πηγιόταν η Σίγμα που να μπορώ να εμπιστευτώ. Η Γουίλοου με κοίταξε για μια μακρά στιγμή, σαν να με εκτιμούσε. Δουλεύω εδώ για 3 χρόνια, κύριε Κάλγουελ, και έχω δει αρκετές περιπτώσεις όπου οι οικογένειες δεν έχουν ενεργήσει προς το συμφέρον των ηλικιωμένων συγγενών τους. Αν έχεις πέσει θύμα κάτι τέτοιου, θα ήθελα να βοηθήσω. Γιατί? Επειδή είναι το σωστό. Έκανε μια κίνηση με τους ώμους και επειδή η Τζέμα μίλησε για σένα ως για έναν καλό άνθρωπο και εμπιστεύομαι την κρίση της. Έγνεψα. Θέλω να με βοηθήσεις με μερικά πράγματα. Πρώτον, να κανονίσεις μια συνάντηση με τον δικηγόρο μου, τον Ted Lockett, χωρίς να το μάθει η διοίκηση. Δεύτερον, να επιτρέψεις την εγγονή μου, τη Meredith, να με επισκεφτεί χωρίς να το μάθει ο πατέρας της. Το πρώτο δεν είναι δύσκολο, είπε η Γουίλοου. Οι επισκέπτες μπορούν να έρχονται κατά τις ώρες επισκεπτηρίου και κανείς δεν ελέγχει ποιοι είναι. Όσο για την εγγονή σου, μπορώ να τη συναντήσω στην πλαϊνή είσοδο και να την οδηγήσω από το χώρο του προσωπικού, όπου δεν υπάρχουν κάμερες. Ευχαριστώ, κυρία Τάνερ. Γουίλοου, σε παρακαλώ, είπε χαμογελώντας. Αν είμαστε μέρος μιας μυστικής συνωμοσίας, ας απευθυνόμαστε τουλάχιστον με τα μικρά μας ονόματα. Εντάξει, Γουίλοου, χαμογέλασα κι εγώ. Λέγε με Όριν. Την επόμενη μέρα, ο Τεντ ήρθε να με δει, όπως είχε κανονιστεί. Η Γουίλοου τον οδήγησε από την είσοδο του προσωπικού και μας άφησε μόνος μας μικρό δωμάτιο συμβουλευτικής. Ο Όριν Τεντ μου έσφιξε δυνατά το χέρι. Πώς θα πας? Καλύτερα από μικρό με τόνο, τι νομίζουν, είπα και του έδειξα μια καρέκλα. Κάθισε, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Ο Τεντ έβγαλε ένα φάκελο με έγγραφα από το χαρτοφύλακά του. Έχω όλα όσα ζήτησες. Οι ειδοποιήσεις έξωσης είναι έτοιμες. Το μόνο που χρειάζομαι είναι η υπογραφή σου. Πήρα τα έγγραφα και τα κοίταξα. Όλα ήταν ακριβώς όπως τα ήθελα. Τέλεια, Τεντ. Πότε μπορείς να τα στείλεις? Αύριο. Αλλά, Όριν, είσαι σίγουρος ότι θέλεις να το πας τόσο μακριά? Είναι τα παιδιά σου, ο μικρόν με τόνο, τι και να γίνει. Έβαλα τα χαρτιά στην άκρη και κοίταξα τον παλιό μου φίλο. Σταμάτησαν να είναι παιδιά μου τη στιγμή που αποφάσισαν να κάψουν το σπίτι που έχτισα με τα χέρια μου, το σπίτι όπου μεγάλωσαν, το σπίτι όπου πέθανε η μητέρα τους. Ο Τεντ αναστέναξε. Καταλαβαίνω τον πόνο σου, αλλά υπάρχουν και άλλοι τρόποι να τους τιμωρήσεις χωρίς να τους πετάξεις στο δρόμο. Δεν έχει να κάνει με τιμωρία, Τεντ. Έχει να κάνει με το μάθημα που πρέπει να πάρουν. Πρέπει να καταλάβουν πως είναι να είσαι άστεγος, να νιώσουν αυτό που νομίζουν ότι θα έπρεπε να νιώσω εγώ. Και ο Νόλαν και τα εγγόνια, θα υποφέρουν κι αυτοί, σκέφτηκα. Ο σύζυγος της Λορέιν ήταν ένας αδύναμος άνθρωπος, αλλά όχι κακός, και τα παιδιά δεν φταίνε για τις αμαρτίες των γονιών τους.
Έχω ένα σχέδιο και για αυτούς. Ο Νόλαν μπορεί να κρατήσει το ιατρείο του και όσον αφορά τα εγγόνια, θα τους αφήσω ξεχωριστή κληρονομιά μέσω ενός καταπιστεύματος, αλλά ο Ντουάιτ και η Λορέιν πρέπει να νιώσουν τις συνέπειες των πραξεών τους. Ο Τεντ κούνησε το κεφάλι, αλλά πήρε το στυλό και μου το έδωσε. Είναι δική σου απόφαση, Όριν. Θα σε υποστηρίξω μικρό με τόνο, τι κι αν επιλέξεις. Υπέγραψα τα χαρτιά και τα επέστρεψα στον Τεντ. Ευχαριστώ, φίλε. Τώρα, ας περάσουμε σε άλλα θέματα. Πώς πάνε τα πράγματα με τη Margaret Investments? Όλα καλά. Η εταιρεία εξακολουθεί να κατέχει το κτίριο στην οδό Maple, όπου βρίσκεται το διαμέρισμα του Dwight, και το γραφειακό κέντρο στην οδό Oak, όπου βρίσκεται το ιατρείο του Νόλαν, καθώς και 3 ακόμη εμπορικά ακίνητα στο Bowers και 2 στο γειτονικό Ridgewood. Οι ενοικιαστές πληρώνουν το ενοικιό τους, ναι, χωρίς πρόβλημα. Οι λογαριασμοί της εταιρείας χρηματοδοτούνται κάθε μήνα. Κούνησα το κεφάλι ικανοποιημένος. Η Margaret Investments ήταν η πιο επιτυχημένη μου επιχείρηση. Η εταιρεία που πήρε το όνομά της από τη γυναίκα μου κατήχε μεγάλο μέρος των εμπορικών ακινήτων στο Bowers. Τη ξεκίνησα πριν από 30 χρόνια, όταν συνειδητοποίησα ότι η πόλη θα αναπτυσσόταν. Αγόρασα εγκαταλελειμμένα κτίρια, τα ανακαίνισα και τα νοίκιασα. Τα πράγματα πήγαν τόσο καλά που σύντομα μπόρεσα να αγοράσω ακίνητα και σε γειτονικές πόλεις. Ούτε ο Ντγάιτ ούτε η Λαρέιν γνώριζαν την ύπαρξη αυτής της εταιρείας. Για αυτούς ήμουν απλώς ένας κατασκευαστής που είχε συνταξιοδοτηθεί με μια άνετη, αλλά όχι πολυτελή περιουσία. Δεν είχαν συνειδητοποιήσει ότι ήμουν ένας από τους μεγαλύτερους ιδιοκτήτες γης στην Κομιτεία. Τι γίνεται με την ασφάλεια του σπιτιού? Ρώτησα. Η εταιρεία έχει ξεκινήσει έρευνα. Υποψιάζονται εμπρισμό, απάντησαν. Χαμογέλασα. Δεν ήταν έκπληξη. Ο Ντουάιτ δεν ήταν ποτέ ιδιαίτερα έξυπνος σε τέτοια θέματα. Αν αποδείκνυαν τον εμπρισμό, δεν θα υπήρχε αποζημίωση και θα μπορούσαν να υπάρξουν προβλήματα με την αστυνομία. Δεν βασιζόμουν σε αυτά τα χρήματα, είπα. Αλλά αν πάει στην αστυνομία, αυτό είναι δικό τους πρόβλημα, όχι δικό μου. Ο Τεντ με κοίταξε προσεκτικά. Όριν, σε ξέρω σχεδόν 50 χρόνια. Ποτέ δεν ήσουν εκδικητικός άνθρωπος. Τι άλλαξε? Γύρισα προς το παράθυρο και κοίταξα τον περιποιημένο κήπο των BWR Spines. Η Μάργαρετ ήταν πάντα το φράγμα ανάμεσα σε μένα και τα παιδιά. Εξομάλυνε τις αιχμηρές γωνίες, τα προστάτευε από την αδιακρισία μου και εμένα από τον εγωισμό τους. Όταν πέθανε, αυτή η προστασία εξαφανίστηκε και είδα τα παιδιά μου όπως ήταν πραγματικά, άπλιστα, υπολογιστικά, πρόθυμα να πατήσουν πάνω από τον ίδιο τους τον πατέρα για τα χρήματα. Ίσως είσαι πολύ σκληρός μαζί τους, Τεντ. Έκαψαν το σπίτι μου. Γύρισα προς το μέρος του. Το σπίτι όπου μεγάλωσαν, όπου φύλαγαν τις φωτογραφίες της μητέρας τους, τα προσωπικά της αντικείμενα, τις αναμνήσεις μας. Τα κατέστρεψαν όλα για τα χρήματα. Πώς μπορώ να είμαι επίοικης μαζί τους, Τεντ? Δεν μπόρεσε να βρει τίποτα να πει. Υπάρχει και κάτι άλλο, συνέχισα. Θέλω να ξαναγράψω τη διαθήκη, να εξαλείψω εντελώς τον Ντουάιτ και τη Λορέιν. Και σε ποιον θα αφήσει την κληρονομιά? Μέρος της στη Μέρεντιθ, είναι η μόνη στην οικογένεια που νοιάστηκε πραγματικά για μένα. Μέρος σε φιλανθρωπικούς σκοπούς, στο Ταμείο Ηλικιωμένων Bowers, και ένα μέρος στην πόλη για να χτίσουν ένα νέο κοινοτικό κέντρο. Να τους δείξω ότι ο Όριν Κάλουελ δεν ήταν απλά ένας γκρινιάρης γέρος. Ο Τεντ κούνησε το κεφάλι. Θα ετοιμάσω τα χαρτιά, αλλά θα χρειαστούμε έναν συμβολεογράφο γι' αυτό. Η Willow ίσως μπορεί να βοηθήσει. Ξέρει κάποιον που μπορεί να έρθει εδώ ανεπίσημα. Είσαι σίγουρος ότι μπορείς να την εμπιστευτείς? Όχι, απάντησα ειλικρινά, αλλά δεν έχω άλλη επιλογή και φαίνεται ειλικρινής. Εντάξει. Ο Τεντ μάζεψε τα έγγραφα στη τσάντα του. Θα στείλω τις ειδοποιήσεις έξωσης τη Δευτέρα. Αυτό θα μας δώσει το Σαββατοκύριακο για να ετοιμάσουμε τα πάντα. Σε ευχαριστώ για όλα, Τεντ. Αφού έφυγε, κάθισα στην καρέκλα για πολλή ώρα σκεπτόμενος τι έκανα. Ένα μέρος μου είχε αμφιβολίες, τελικά είναι τα παιδιά μου, ο μικρόν με τόνο, τι και αν είναι, αλλά το άλλο μέρος, το ισχυρότερο μέρος, απαιτούσε δικαιοσύνη. Έπρεπε να πάρουν ένα μάθημα που θα θυμόντουσαν για όλη τους τη ζωή. Το Σάββατο, η Willow έφερε τη Μέρεντιθ σε μένα. Η εγγονή μου φαινόταν ανήσυχη, με χλωμό πρόσωπο και μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια της. Παππού, έτρεξε να με αγκαλιάσει. Πώς είσαι? Ο μπαμπάς δεν με αφήνει να σε επισκεφτώ. Λέει ότι χρειάζεσαι χρόνο για να προσαρμοστείς. Είμαι καλά, Μέρεντιθ, της έδειξα την καρέκλα. Κάθισε, πρέπει να μιλήσουμε. Η Willow βγήκε διακριτικά, αφήνοντας μας μόνους. Τι συμβαίνει, παππού? Ρώτησε η Μέρεντιθ όταν μείναμε μόνοι. Η φωτιά, μετακομίζεις εδώ?
Όλα έγιναν τόσο γρήγορα, πολύ γρήγορα, συμφώνησα. Δεν νομίζεις, ρώτησε με συνοφριωμένο μέτωπο. Μίλησα με την Τζέμα, είπε ότι τέτοιες φωτιές δεν είναι πάντα τυχαίες. Έξυπνο κορίτσι, όπως η γιαγιά της. Τι νομίζεις, δεν ξέρω τι να σκεφτώ, κούνησε το κεφάλι της. Εννοώ, είναι αδύνατο, έτσι δεν είναι. Ο μπαμπάς και η θεία Λορέιν δεν θα μπορούσαν να κάψουν το σπίτι μου, τελείωσα για εκείνη. Γιατί όχι, ο πατέρας σου είναι στα πρόθυρα της χρεοκοπίας, η τελευταία του επιχείρηση απέτυχε, οι πιστωτές απαιτούν αποπληρωμή και η Λορέιν είναι απελπισμένη να μπει στην υψηλή κοινωνία του Μπόουερς. Χρειάζονται χρήματα, περισσότερα χρήματα από όσα βγάζει ο Νόλαν. Πώς ξέρεις για τις επιχειρήσεις του μπαμπά? Το Μπόουερς είναι μια μικρή πόλη, Μέρεντιθ, οι άνθρωποι μιλάνε και είμαι καλή ακροάτρια. Με κοίταξε με τα μάτια ορθάνυχτα, αλλά ακόμα και έτσι, το να βάζεις φωτιά σε ένα σπίτι είναι έγκλημα. Η απληστία κάνει τους ανθρώπους να κάνουν φοβερά πράγματα. Της πήρα το χέρι, αλλά δεν σε κάλεσα εδώ γι' αυτό. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Τι είδους βοήθεια? Τις επόμενες μέρες, ο πατέρας σου και η θεία σου θα λάβουν κάποια νέα. Θα σοκαριστούν και θα θυμώσουν. Ίσως θα έρθουν εδώ για να κάνουν σκηνή. Τι νέα? Έξωση. Βλέπεις, Μέρεντιθ, μου ανήκει το κτίριο που ζει ο πατέρας σου και το κτίριο που βρίσκεται η κλινική του Νόλαν. Με κοίταξε έκπληκτη. Ο μπαμπάς έλεγε πάντα ότι έβαζες όλα τα χρήματά σου στο σπίτι σου και είχες λίγες αποταμιεύσεις. Ο πατέρας σου ξέρει μόνο όσα του λέω εγώ. Χαμογέλασα. Έχω μια εταιρεία, τη Margaret Investments, που πήρε το όνομά της από τη γιαγιά σου. Αυτή η εταιρεία κατέχει πολλά ακίνητα στο Bowers, συμπεριλαμβανομένων των κτηρίων όπου ζουν ο πατέρας σου και η θεία Λορέιν, και θα τους εκδιώξουμε. Η Μέρεντιθ κούνησε το κεφάλι. Παππού, αυτό είναι σκληρό. Όχι πιο σκληρό από το να κάψεις το σπίτι του πατέρα σου, της επισήμανα. Πρέπει να πάρουν ένα μάθημα, Μέρεντιθ, να μάθουν πως είναι να μένεις άστεγος από τη μία μέρα στην άλλη. Έμεινε σιωπηλή για πολλή ώρα, αφομοιώνοντας τις πληροφορίες. Τι μπορώ να κάνω για να βοηθήσω? Ρώτησε τελικά. Χρειάζομαι μάτια και αυτιά στην οικογένεια. Όταν ο πατέρας σου λάβει την ειδοποίηση, θα είναι έξαλλος. Θέλω να ξέρω τι θα κάνει, τι θα πει στη Λορέιν. Μου ζητάς να κατασκοπεύσω τον πατέρα μου. Σου ζητάω να με βοηθήσεις να προστατεύσω τον εαυτό μου, τη διόρθωσα. Ο πατέρας σου και η θεία σου νομίζουν ότι είμαι ένας αβοήθητος γέρος που μπορεί να χειραγωγηθεί. Θέλω να τους δείξω ότι κάνουν λάθος. Η Μέρεντιθ έμεινε πάλι σιωπηλή, κοιτάζοντας το πάτωμα. Δεν ξέρω, παππού, είναι περίπλοκο. Είναι ο πατέρας μου, τελικά. Ένας πατέρας που ήταν πρόθυμος να κάψει το σπίτι του πατέρα του. Της υπενθύμησα, σκέψου το, Μέρεντιθ. Και κάτι ακόμα, ξαναγράφω τη διαθήκη μου. Όλα όσα έχω θα μοιραστούν μεταξύ εσένα, του Φιλανθρωπικού Ιδρύματος και της πόλης Bowers. Σήκωσε το κεφάλι. Δεν θέλω τα χρήματά σου, παππού. Το ξέρω. Γι' αυτό και θα τα πάρεις. Σε αντίθεση με τον πατέρα σου, εσύ δεν ήσουν ποτέ άπλιστη. Η Μέρεντιθ αναστέναξε. Εντάξει, θα βοηθήσω, αλλά όχι επειδή μου υποσχέθηκες κληρονομιά. Επειδή αν ο μπαμπάς έκαψε πραγματικά το σπίτι σου, πρέπει να λογοδοτήσει. Σε ευχαριστώ, Μέρεντιθ. Της έσφιξα το χέρι. Μοιάζεις πολύ με τη γιαγιά σου. Θα ήταν περήφανη για σένα. Αφού έφυγε η Μέρεντιθ, κάθισα στο παράθυρο και παρακολουθούσα τους κατοίκους του Bowers Pines να περπατούν στον κήπο. Πολλοί από αυτούς ήταν νεότεροι από μένα, αλλά φαινόταν μεγαλύτεροι, με καμπούρα και πεσμένα μάτια. Είχαν παραιτηθεί, άφηναν τις οικογένειές τους να αποφασίζουν για αυτούς. Εγώ δεν θα γινόμουν έτσι. Η Willow ήρθε απόψε. Όλα καλά, Όριν, ρώτησε, κάθοντας δίπλα μου. Ναι, ευχαριστώ για τη βοήθειά σου με τη Μέρεντιθ. Παρακαλώ, έκανε μια παύση. Σε πειράζει να ρωτήσω τι σχεδιάζεις? Την κοίταξα. Υπήρχε κάτι σε αυτή τη νεαρή γυναίκα που εμπνέει εμπιστοσύνη. Θα δώσω ένα μάθημα στα παιδιά μου. Θα τους δείξω τι σημαίνει να χάνεις το σπίτι σου από τη μία μέρα στην άλλη. Πώς? Είμαι ιδιοκτήτης των κτηρίων όπου ζουν, μέσω μιας εταιρείας που δεν γνωρίζουν ότι υπάρχει. Ξέρεις ότι υπάρχει? Η Willow σφύριξε. Είναι εντυπωσιακό. Και θα τους εκδιώξεις? Ναι, οι ειδοποιήσεις θα σταλούν τη Δευτέρα. Αλλά γιατί? Δεν μπορείς απλά να δεν ξέρω να τους μιλήσεις, να τους εξηγήσεις τι ξέρεις για τη φωτιά. Willow, τα παιδιά μου δεν είναι τύπου που μαθαίνουν από τα λόγια. Χρειάζονται δράση, συνέπειες. Πρέπει να νιώσουν αυτό που νομίζουν ότι πρέπει να νιώθω εγώ.
αίσθημα ανικανότητας, απώλεια ελέγχου της ζωής τους. Αυτό είναι ριζοσπαστικό. Μερικές φορές μόνο δραστικά μέτρα μπορούν να πείσουν τους ανθρώπους. Έκανα μια κίνηση με τους ώμους. Ειδικά τους πεισματάριδες, όπως τα παιδιά μου. Και μετά την έξωση, καλή ερώτηση. Το έχω σκεφτεί συχνά. Θα εξαρτηθεί από αυτούς, από το πώς θα αντιδράσουν. Αν συνειδητοποιήσουν το λάθος τους, αν παραδεχτούν την ενοχή τους, ίσως θα μαλακώσουν αν συνεχίσουν να επιμένουν να αρνούνται το προφανές, τότε θα πάρουν αυτό που τους αξίζει. Η Γίλοου κούνησε το κεφάλι της. Ακούγεται σαν σενάριο για μια δραματική ταινία. Η ζωή είναι μερικές φορές πιο δραματική από οποιοδήποτε σενάριο, επισήμανα, ειδικά όταν πρόκειται για οικογένεια και χρήματα. Δεν φοβάσαι, ρώτησε ξαφνικά, ότι μετά από αυτό θα τους χάσεις για πάντα? Αναρωτήθηκα, ξέρεις Γίλοου, τους έχασα ήδη τη στιγμή που αποφάσισαν ότι τα χρήματά μου ήταν πιο σημαντικά από εμένα. Ίσως ήταν ακόμη και πριν από αυτό, όταν πέθανε η Μάργαρετ. Ήταν αυτή που κρατούσε ενωμένη την οικογένειά μας. Και όμως είναι τα παιδιά σου. Ναι, συμφώνησα, και γι' αυτό πρέπει να τους διδάξω αυτό το μάθημα. Οι γονείς διδάσκουν τα παιδιά τους μέχρι τη μέρα που πεθαίνουν. Γουίλοου, ακόμα και όταν είναι 50 χρονών, χαμογέλασε. Είσαι ένας καταπληκτικός άντρας, ο Ριν Κάλγουελ. Απλά ένας γέρος που έχει κουραστεί να λέει ψέματα. Έκανα μια κίνηση με τους ώμους, αλλά ευχαριστώ για το κομπλιμέντο. Όταν η Γουίλοου έφυγε, έβγαλα τη φωτογραφία της Μάργαρετ από το κομοδίνο, τη μόνη που είχε σωθεί επειδή την είχε ο Τέντ. Είχε τραβηχτεί την ημέρα των ασημένιων γάμων μας, πριν από 25 χρόνια. Η Μάργαρετ γελούσε καθώς κοίταζε την κάμερα, με τα μάτια της να λάμπουν. Τι θα έλεγες, αγάπη μου, ψιθύρισα κοιτάζοντας τη φωτογραφία. Κάνω το σωστό. Η Μάργαρετ ήταν πάντα πιο ευγενική από μένα, πιο τρυφερή. Πιθανότατα θα είχε συγχωρέσει τα παιδιά και θα είχε βρει μια δικαιολογία για ομικρόν με τόνο τι έκαναν, αλλά η Μάργαρετ δεν είδε πώς έγιναν μετά το θάνατό της. Δεν είδε τον ψυχρό υπολογισμό στα μάτια της Ρέιν, την απελπισμένη απληστία του Ντουάιτ. Έβαλα τη φωτογραφία πίσω στο κομοδίνο και ξάπλωσα στο κρεβάτι κοιτάζοντας το ταβάνι. Το σχέδιο είχε τεθεί σε εφαρμογή, η μηχανή είχε τεθεί σε κίνηση. Τη Δευτέρα, ο Τεντ θα έστελνε τις ειδοποιήσεις έξωσης και η ζωή των παιδιών μου ζωή τους θα άλλαζε για πάντα. Θα μάθαιναν τι σημαίνει να χάνεις τα πάντα σε μια στιγμή. Θα μάθαιναν ότι ο πατέρας τους δεν είναι τόσο απλός όσο νόμιζαν. Θα ήταν ένα σκληρό μάθημα, αλλά απαραίτητο. Τη Δευτέρα το πρωί, ο Τεντ έστειλε τα εντάλματα έξωσης. Ήξερα ότι δεν θα αργούσε και είχα δίκιο. Την ώρα του μεσημεριανού, το τηλέφωνο μου χτυπούσε ασταμάτητα. Ο Ντουάιτ τηλεφώνησε πρώτος, με φωνή που έτρεμε από οργή. «Μπαμπά, δεν πιστεύω τι συνέβη. Μια εταιρεία που ονομάζεται Morgaret Investments μου έστειλε ειδοποίηση έξωσης. Έχω μόνο 30 ημέρες για να εκενώσω το διαμέρισμα. Πρέπει να έχει γίνει κάποιο λάθος». Έκανα τον έκπληκτο. Morgaret Investments, δεν έχω ακούσει ποτέ για αυτή την εταιρεία. Γιατί σε εκδιώκουν, κάτι σχετικά με αλλαγή ιδιοκτησίας και τερματισμό όλων των μισθώσεων. Τηλεφώνησα στο διαχειριστή του κτηρίου και μου είπε: «Είναι αλήθεια, το κτίριο έχει πουληθεί, αλλά πληρώνω πιστά τον νίκη μου. Δεν έχουν κανένα δικαίωμα». «Είναι δυσάρεστο, Ντουάιτ», είπα ήρεμα, «αλλά νομίζω ότι πρέπει να συμβουλευτείς έναν δικηγόρο. Δεν ξέρω πολλά για τέτοια θέματα». Ήδη τηλεφώνησα στο δικηγόρο μου. Είπε ότι αν η εταιρεία είναι πραγματικά ο νέος ιδιοκτήτης, έχουν το δικαίωμα να καταγγείλουν τη σύμβαση, υπό την προϋπόθεση ότι θα μου δώσουν προειδοποίηση. Τι να κάνω, μπαμπά, δεν μπορώ βρω νέο διαμέρισμα σε 30 ημέρες, ειδικά με το πιστωτικό μου ιστορικό. Ίσως θα μπορούσες να μείνεις προσωρινά με τη Λορέιν, πρότεινα. Βρίσκεται στην ίδια κατάσταση. Ο Ντουάιτ αναφώνησε ότι η ίδια εταιρεία είναι η ιδιοκτήτρια του κτηρίου όπου βρίσκεται η κλινική του Νόλαν. Έλαβαν και αυτή ειδοποίηση έξωσης. Έκανα ένα μικρό χαμόγελο. Ήταν ακριβώς η αντίδραση που περίμενα. «Τι σύμπτωση», είπα, «και οι δύο λάβατε ειδοποιήσεις την ίδια μέρα». «Πρέπει να έχει γίνει κάποιο λάθος», επέμεινε ο Ντουάιτ, «ή κάποια συνωμοσία. Κάποιος προσπαθεί να μας διώξει από την πόλη ή είναι απλά δουλειά». Είπα ότι οι εταιρείες αγοράζουν και πωλούν ακίνητα κάθε μέρα. «Ναι, αλλά γιατί τώρα και γιατί εμάς?» Η φωνή του Ντουάιτ ακουγόταν σχεδόν θλιβερή. «Μπαμπά, δεν έχω τα χρήματα για να μετακομίσω. Το τελευταίο μου έργο απέτυχε και με το ζόρι τα βγάζω πέρα. Λυπάμαι, Ντουάιτ», είπα ειλικρινά. «Ίσως θα μπορούσες να μιλήσεις στους νέους ιδιοκτήτες και να τους εξηγήσεις την κατάσταση». Προσπάθησα, αλλά κανείς δεν απαντά στο τηλέφωνο, μόνο τηλεφωνητής. Φυσικά, κανείς δεν απάντησε.
Το τηλέφωνο της Μάργαρετ ήταν ρυθμισμένο να λαμβάνει αυτόματα μηνύματα. Ο Τεντ το έλεγε κάθε μέρα. «Μπαμπά, χρειάζομαι χρήματα, μπορείς να με βοηθήσεις?» «Ορίστε, περίμενα αυτή την ερώτηση, Ντουάιτ. Ξέρεις ότι δεν μου έχει μείνει σχεδόν τίποτα μετά τη φωτιά. Όλες οι αποταμιεύσεις μου πήγα για να πληρώσω το Pines, αλλά η ασφάλεια δεν έχει πληρωθεί ακόμα. Η ασφαλιστική εταιρεία διεξάγει έρευνα». Υπήρξε μια παύση. Μπορούσα σχεδόν να νιώσω το μυαλό του Ντουάιτ να επεξεργάζεται τις επιλογές του. «Μπαμπά, χρειάζομαι πραγματικά βοήθεια», είπε τελικά. «Ξέρω ότι η Λορέιν και εγώ επιμείναμε να μετακομίσει στα Pines, αλλά ίσως αυτό ήταν λάθος. Ίσως θα έπρεπε να μετακομίσεις μαζί μου, έτσι θα εξοικονομήσεις χρήματα από τα Pines και εγώ θα έχω βοήθεια με τον Νίκη». Πολύ ευγενικό εκ μέρους του. Τώρα που χρειάζεται χρήματα, ξαφνικά σκέφτεται ότι μπορώ να ζήσω μόνος μου. «Ντουάιτ, έχεις ένα στούντιο διαμέρισμα. Πού θα κοιμάμαι, θα βρούμε μια λύση», επέμεινε. «Το σημαντικό είναι ότι είμαστε μαζί. Μια οικογένεια πρέπει να στηρίζει ο ένας τον άλλον στις δύσκολες στιγμές». Αναρωτιέμαι που ήταν αυτή η φιλοσοφία όταν το σπίτι μου καιγόταν. Μια ώρα αργότερα, η Λορέιν τηλεφώνησε. Η φωνή της ήταν παγωμένη και συγκρατημένη, τυπική της Λορέιν, ακόμα και σε μια κρίση, διατηρώντας την πρόσωψη. «Μπαμπά, άκουσες τα νέα?» ρώτησε χωρίς προήμιο. «Ποια νέα?» «Για μένα και τον Ντουάιτ. Μια εταιρεία μας εκδιώκει και τους δύο, τον Ντουάιτ από το διαμέρισμά του και τον Όλαν από το γραφείο του». «Ναι, ο Ντουάιτ το ονόμασε αυτό». «Αυτό είναι τρομερό, Λορέιν. Τι θα κάνεις γι' αυτό?» «Προσλάβαμε δικηγόρο». «Δεν μπορεί να είναι σύμπτωση που και οι δύο λάβαμε ειδοποιήσεις την ίδια μέρα. Κάποιος στοχεύει σκόπιμα την οικογένειά μας, είναι απλά δουλειά». Επανέλαβα την ίδια σκέψη στον Ντουάιτ. «Όχι, μπαμπά», η φωνή της ακουγόταν σίγουρη. «Είναι προσωπικό. Η εταιρεία ονομάζεται Margaret Investments. Margaret είναι το όνομα της μαμάς. Δεν μπορεί να είναι σύμπτωση». Η Λαρέιν ήταν πάντα παρατηρητική και πιο διορατική από τον Ντγάιτ. «Τι εννοείς?» «Δεν ξέρω», αναστέναξε. «Μήπως είναι κάποιος που γνώριζε τη μαμά, κάποιος που έχει λόγο να εκδικηθεί την οικογένειά μας?» «Η Μόργαριτ πέθανε πριν από 5 χρόνια», επισήμανα. Γιατί να περιμένει κάποιος τόσο καιρό, δεν η ενόχληση στη φωνή της τελικά εκδηλώθηκε. «Θα το μάθω. Ο Νόλαν δεν μπορεί να χάσει την κλινική του, μπαμπά. Δούλεψε χρόνια για να χτίσει τη φήμη του. Αν πρέπει να μετακομίσει, θα χάσει την υπομονή του. Ίσως μπορείς να διαπραγματευτείς με τους νέους ιδιοκτήτες», πρότεινα. «Να εξηγήσω την κατάσταση. Προσπαθούμε, αλλά κανείς δεν απαντά στο τηλέφωνο και η διεύθυνση της εταιρείας είναι μια ταχυδρομική θηρίδα σε ένα δικηγορικό γραφείο στο Ridgewood». «Ποιο γραφείο?» «Το Lockett Associates», είπε η Λορέιν. Δεν τους έχω ακουστά». Ο Τεντ ήταν προσεκτικός, αλλά όχι τόσο προσεκτικός ώστε να αλλάξει το όνομα της εταιρείας του. Ήταν ένα μικρό λάθος που θα μπορούσε να μας κοστίσει πολύ. Αφού μίλησα με τη Λορέιν, τηλεφώνησα στον Τεντ. «Έχουν προσλάβει detective», είπα χωρίς προήμιο, «και δικηγόρο». Η Λορέιν είχε παρατηρήσει τη σύνδεση με το όνομα της Μάργαρετ. «Αυτό ήταν αναμενόμενο», απάντησε ο Τεντ. «Μην ανησυχείς, τα χαρτιά είναι εντάξει, η εταιρεία είναι νόμιμα εγγεγραμμένη, όλοι οι φόροι έχουν πληρωθεί. Θα χρειαστείς έναν πολύ καλό detective για να εντοπίσει τη σύνδεση με σένα». «Τι γίνεται με την εταιρεία σου?» Η Λορέιν ανέφερε το όνομα. «Δεν είναι πρόβλημα. Εκπροσωπώ εκατοντάδες πελάτες. Η Margaret Investments είναι μόνο μία από τις πολλές». «Ελπίζω να έχεις δίκιο», είπα. «Πώς πάνε τα πράγματα με την ασφαλιστική εταιρεία?» «Έχουν σχεδόν τελειώσει την έρευνα. Το προκαταρκτικό συμπέρασμα είναι εμπρισμός. Βρήκαν ίχνη επιταχυντικού στην πηγή της φωτιάς, οπότε δεν θα υπάρξει αποζημίωση. Πιθανώς όχι. Και τι περισσότερο, μπορεί να παραπέμψουν την υπόθεση στην αστυνομία». Την Πέμπτη, η Γίλοου ήρθε να μου δώσει μια ενημέρωση. «Η κόρη σου ήταν εδώ», είπε, καθισμένη δίπλα μου στον κήπο, μιλώντας με το διευθυντή Ροζ για το ότι είσαι εδώ. Ρώτησε αν μπορούσε να σε πάει σπίτι. Ο διευθυντής είπε ότι ήταν δυνατό, αλλά θα απαιτούσε επιστροφή μέρους των χρημάτων που είχες πληρώσει. Έτσι, η Λαρέιν είχε την ίδια ιδέα με τον Ντγάιτ, να χρησιμοποιήσει τα χρήματα που είχα πληρώσει στο Pines για να λύσει τα δικά της προβλήματα. «Τι άλλο?» Ρώτησε για την υγεία σου, πώς προσαρμόζεσαι, τις συνηθισμένες ερωτήσεις, αλλά είχα την αίσθηση ότι την ενδιέφερε κάτι άλλο, όπως η οικονομική σου κατάσταση. Η Willow χαμηλώσε τη φωνή της και ρώτησε αν είχαν υπογραφεί όλα τα απαραίτητα έγγραφα, ειδικά αυτά που αφορούσαν τη διαχείριση των οικονομικών. Ο διευθυντής είπε: «Όχι,
ότι είχες καθυστερήσει να υπογράψεις μερικά από τα έγγραφα. Και πώς αντέδρασε η Λορέιν? Δεν ήταν ευχαριστημένη, είπε ότι θα σου μιλήσει γι' αυτό. Έγνεψα. Όλα πήγαιναν σύμφωνα με το σχέδιο. Τα παιδιά ήταν απελπισμένα και έψαχναν οποιονδήποτε τρόπο για να βρουν τα χρήματα. Το βράδυ, η Λορέιν τηλεφώνησε, όπως είχε προβλέψει η Willow. «Μπαμπά, μίλησα με τη διευθύντρια του Pines. Είπε ότι δεν έχεις υπογράψει όλα τα έγγραφα ακόμα». «Ποια έγγραφα? Την πληρεξουσιότητα για τη διαχείριση των οικονομικών, μπαμπά?» «Αυτό είναι σημαντικό. Τι θα γίνει αν σου συμβεί κάτι? Ποιος θα πληρώσει για να μείνεις εκεί? Είμαι σε άριστη υγεία, Λορέιν, και είμαι ικανός να διαχειρίζομαι τα χρήματά μου». Κανείς δεν λέει το αντίθετο. Η φωνή της ακουγόταν πολύ βιαστική. «Είναι απλώς μια τυπική διαδικασία για τη δική σου ασφάλεια, ξέρεις». Σκεφτόμουν αυτά που είπε ο Ντουάιτ, είπα αλλάζοντας θέμα, για το να μετακομίσω μαζί του. Ίσως δεν θα ήταν και τόσο κακή ιδέα. Θα μπορούσα να εξοικονομήσω χρήματα από το Pines. Αυτό η Λορέιν σαφώς δεν περίμενε αυτό, μπαμπά. Δεν μπορείς να ζήσεις με τον Ντουάιτ. Έχει ένα μικροσκοπικό διαμέρισμα και σύντομα θα μείνει άστεγος. Τότε ίσως θα μπορούσα να μετακομίσω μαζί σου. Έχεις ένα μεγάλο σπίτι. Αυτό θα ήταν δύσκολο, μπαμπά. Έχουμε πολύ φορτωμένο πρόγραμμα, τα παιδιά, η δουλειά του Νόλαν. Καταλαβαίνω. Το είπα όταν μιλάς για οικογενειακή υποστήριξη, εννοείς μόνο τα χρήματά μου και όχι πραγματική βοήθεια, μπαμπά. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Αντιθέτως, Λορέιν, είναι απολύτως δίκαιο. Εσύ και ο Ντουάιτ επιμένατε να μετακομίσω στο Pines, ισχυριζόμενοι ότι δεν μπορούσα να ζήσω μόνη μου, αλλά όταν πρόκειται να ζήσω με έναν από εσάς, ξαφνικά είναι αδύνατο. Δεν καταλαβαίνετε, η φωνή της έτρεμε. Βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση αυτή τη στιγμή. Μπορεί να χάσουμε τα πάντα, το σπίτι, την κλινική του Νόλαν, απλά δεν μπορούμε να φροντίσουμε και εσένα. Εννοείς ότι είμαι βάρος? Όχι, δεν λέω αυτό. Αυτό ακριβώς εννοείς, Λορέιν. Είμαι ένα βάρος όταν πρόκειται για την άνεσή μου, αλλά ένα μεγάλο πλεονέκτημα όταν πρόκειται για τα χρήματά μου. Μπαμπά, σε παρακαλώ, η φωνή της μαλάκωσε. Βρισκόμαστε σε μια απελπιστική κατάσταση. Αν υπογράψεις την πληρεξουσιότητα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μέρος των αποταμιεύσεών σου για να λύσουμε τα προβλήματά μας. Θα σου τα επιστρέψουμε αργότερα, το υπόσχομαι. Και αν δεν έχουμε αρκετά, τότε θα πρέπει να είναι αρκετά, είπε με σιγουριά. Έχεις ασφάλιση για το σπίτι. Η ασφαλιστική εταιρεία αρνείται να πληρώσει, είπε ότι υποψιάζονται εμπρισμό. Ακολούθησε μια μακρά παύση. Εμπρισμός, η φωνή της ακουγόταν παράξενη. Γιατί να το πιστεύουν αυτό? Βρήκαν ίχνη επιταχυντικού, βενζίνη ή κάτι τέτοιο. Είναι φρικτό, μπαμπά. Ποιος θα έκανε κάτι τέτοιο? Δεν ξέρω, Λορέιν, πραγματικά δεν ξέρω. Την επόμενη μέρα, η Μέρεντιθ μου έστειλε μήνυμα. Πρέπει να σου μιλήσω αμέσως. Η Willow είχε κανονίσει να συναντηθούμε στο πάρκο Pines, σε μια απομακρυσμένη γωνιά του κήπου, όπου κανείς δεν θα μπορούσε να μας ακούσει. «Παππού, τα πράγματα περιπλέκονται», είπε η Μέρεντιθ μόλις καθίσαμε σε ένα παγκάκι. Ο μπαμπάς και η θεία Λορέιν είναι πανικοβλημένοι. Ο detective που προσέλαβαν βρήκε μια σύνδεση μεταξύ της Morgaret Investments και του Kappa Lockett, κάτι που ήταν αναμενόμενο. Κούνησα το κεφάλι. Τι σκοπεύουν να κάνουν? Θα πάνε στον Kappa Lockett και θα απαιτήσουν εξηγήσεις. Αν δεν τους πει ποιος κρύβεται πίσω από την εταιρεία, θα τον απειλήσουν με μήνυση. Πότε θα τον δουν? Σήμερα το απόγευμα. Ο μπαμπάς τον πήρε τηλέφωνο και κανόνισε μια συνάντηση. Πρέπει να προειδοποιήσω τον Ted, παππού. Και κάτι ακόμα, είπε η Μέρεντιθ χαμηλώνοντας τη φωνή της. Άκουσα τον μπαμπά να μιλάει στη θεία Λορέιν για τη φωτιά. Το έκαναν πραγματικά. Πάγωσα. Είσαι σίγουρη? Ναι, είπε ο μπαμπάς. Αν η ασφαλιστική εταιρεία πάει στην αστυνομία, θα πρέπει να φύγουν από την πόλη. Η θεία Λορέιν είπε ότι κανείς δεν θα μπορούσε να αποδείξει τίποτα αν έμεναν ενωμένοι. Άρα είχα δίκιο. Πράγματι έβαλαν τη φωτιά ελπίζοντας ότι θα πεθάνω. Τα ίδια μου τα παιδιά. Ευχαριστώ, Μέρεντιθ, είπα νιώθοντας παράξενα ήρεμη. Έκανες το σωστό που μου το είπες. Τι θα κάνεις, παππού? Αυτό που πρέπει να κάνω, απάντησα. Θα αποδώσω δικαιοσύνη. Τηλεφώνησα στον Ted και τον προειδοποίησα για τον Ντουάιτ και τη Λορέιν. Υποσχέθηκε να το συγκρατήσει, αλλά να μην αποκαλύψει όλες τις πληροφορίες, να τους αφήσει να υποφέρουν λίγο ακόμα. Εκείνο το βράδυ, η Willow τηλεφώνησε. «Όριν, έχεις επισκέπτες. Τα παιδιά σου». Έξαλα. «Πήγαινε τα στο δωμάτιό μου», είπα, προετοιμαζόμενος για την αναπόφευκτη αντιπαράθεση.
Ο Ντουάιτ ήταν ο πρώτος που μπήκε, με το πρόσωπο κόκκινο από θυμό. Η Λορέιν τον ακολούθησε, φαινομενικά ήρεμη, αλλά με κρύα οργή στα μάτια της. «Εσύ», είπε ο Ντουάιτ, δείχνοντάς με το δάχτυλό του, «εσύ ήσουν από την αρχή». «Τι εννοείς, Ντουάιτ», ρώτησα αθώα. «Μην προσποίησε», σχεδόν φώναζε. «Η Margaret Investments είναι η εταιρεία σου, εσύ μας εκδιώκεις». «Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι ο Λόκιτ μας είχε πει τα πάντα?» Η Λαρέιν παρενέβη αφού απειλήσαμε να το μηνύσουμε για το απόρριτο μεταξύ δικηγόρου και πελάτη. Ο Τεντ δεν θα έδινε πληροφορίες τόσο εύκολα, οπότε αποφάσισε ότι ήταν ώρα για την επόμενη φάση του σχεδίου. «Κάθισε», είπα ήρεμα, «ας μιλήσουμε σαν ενήλικες». «Τι υπήρχε να συζητήσουμε?» Ο Ντγάιτ συνέχισε να στέκεται πάνω από μένα. «Μας λέτε ψέματα εδώ και χρόνια. Προσποιούσασταν το φτωχό γέρο, ενώ σας ανήκε το μισό ακίνητο στον Bowers». «Όχι το μισό», το διόρθωσα, «μόνο μερικά κτίρια, συμπεριλαμβανομένων αυτών όπου ζούμε και εργαζόμαστε». Η Λορέιν τελικά άφησε τα συναισθήματά της να την κυριεύσουν. «Μπαμπά, πώς μπόρεσες? Είμαστε τα παιδιά σου και εγώ είμαι ο πατέρας σου», απάντησα. «Που προσπάθησες να σκοτώσεις καίγοντας το σπίτι του», απάντησαν. Πάγωσαν. Ο Ντουάιτ χλώμιασε. Η Λορέιν σύσφιξε τα χείλη της σε μια λεπτή γραμμή. «Τι είναι αυτές οι ανοησίες?» είπε ο Ντουάιτ. «Δεν προσπαθούσαμε να σκοτώσουμε κανέναν». «Αλήθεια», χαμογέλασα. «Περίεργο, γιατί η ασφαλιστική εταιρεία βρήκε ίχνη επιταχυντικού στην περιοχή όπου ξεκίνησε η φωτιά, και η φωτιά ξεκίνησε ακριβώς την ημέρα που φεύγω για τον πρωινό μου περίπατο, την ημέρα που η κυρία φύγει όταν η ταυσίγμα δεν ήταν στο σπίτι, μια μέρα που κανείς δεν θα μπορούσε να με σώσει αν ήμουν στο σπίτι». «Είναι σύμπτωση», μουρμούρισε ο Ντουάιτ. «Πάρα πολλές συμπτώσεις, δεν νομίζεις?» Έστρεψα το βλέμμα μου στη Λορέιν. «Ήσουν πάντα πιο έξυπνη από τον αδελφό σου, Λορέιν. Υπολόγισες τα πάντα, εκτός από το ένα πράγμα ότι μπορεί να είμαι πιο έξυπνος, μπαμπά», προσπάθησε να συνέλθει. «Δεν καταλαβαίνω, δεν θέλαμε να σε πληγώσουμε, απλά. Θέλαμε τα χρήματά μου», τελείωσα για εκείνη, «και σκεφτήκαμε ότι ο πιο γρήγορος τρόπος για να τα πάρουμε ήταν να με σκοτώσουμε και να διεκδικήσουμε την κληρονομιά μου, αλλά αφού το να με σκοτώσουμε άμεσα θα ήταν πολύ προφανές, αποφασίσατε να προκαλέσετε ένα ατύχημα». «Είσαι τρελή», είπε ο Ντουάιτ, αλλά η φωνή του έτρεμε. «Σε αγαπάμε, θέλαμε μόνο το καλύτερο για σένα, το καλύτερο», γέλασα, «κάψατε το σπίτι μου, με αναγκάσατε να μετακομίσω σε γυροκομείο, προσπαθήσατε να πάρετε τον έλεγχο των οικονομικών μου και αυτό το λέτε αγάπη, μπαμπά, σε παρακαλώ, Λορέιν». Κάθισε δίπλα μου, η φωνή της απαλή και οικετευτική. «Κάναμε ένα λάθος, ήμασταν απελπισμένοι. Ο Ντουάιτ έχει χρέη, έχουμε προβλήματα με την υποθήκη. Σκεφτήκαμε ότι αν μετακόμιζες στο Πάινς, θα μπορούσες να μας βοηθήσεις οικονομικά με τα χρήματα από την πώληση του σπιτιού». Κούνησα το κεφάλι. «Το σπίτι που έχτισα με τα χέρια μου, το σπίτι όπου μεγάλωσες, το σπίτι όπου πέθανε η μητέρα σου». «Δεν θέλαμε να σε πληγώσουμε», φώναξε ο Ντουάιτ. «Βεβαιωθήκαμε ότι δεν ήσουν στο σπίτι πριν». Σταμάτησε, συνειδητοποιώντας τι είχε πει. Η Λορέιν χλώμιασε. «Πριν το βάλεις φωτιά». Το τελείωσα εγώ για αυτόν. «Ευχαριστώ για την ομολογία, Ντουάιτ. Ήρθε πολύ στην ώρα». «Δεν εννοούσα αυτό», μουρμούρισε. «Λάθος μου, φυσικά. Έγνεψα ούτως ή άλλως. Τώρα ξέρεις γιατί σε εκδιωκώ. Μάτι για μάτι, σπίτι για σπίτι». Μετά την ομολογία του Ντουάιτ, ακολούθησαν πολλές μέρες σιωπής. Τα παιδιά μου σταμάτησαν να τηλεφωνούν και να με επισκέπτονται. Είχαν πάρει το μάθημά τους με το σκληρό αλλά απαραίτητο τρόπο. Ήλπιζα ότι αυτό θα τα έκανε να σκεφτούν τι είχαν κάνει και ίσως να συνειδητοποιήσουν το βάθος της πτώσης τους. Η Willow έγινε το παραθυρό μου στον κόσμο έξω από τον Bowers Pines. Μου έφερνε νέα από την πόλη, μου έλεγε τι συνέβαινε με τα παιδιά μου. Ο Ντουάιτ πουλάει το αυτοκίνητό του, μου ανακοίνωσε την Πέμπτη, καθισμένη δίπλα μου στον κήπο. Έβαλε μια αγγελία στο διαδίκτυο και ζητάει τη μισή τιμή της αγοράς. Προφανώς χρειάζεται τα χρήματα γρήγορα και η Λορέιν Νόλαν ψάχνει επειγόντως για νέες εγκαταστάσεις για την κλινική. Φημολογείται ότι μπορεί να μετακομίσουν στο Ridgewood, την επόμενη πόλη, όπου τα ενοίκια είναι φθηνότερα. Κούνησα το κεφάλι. Το σχέδιο δούλευε. Τα παιδιά μου ένιωσαν αυτό που πρέπει να ένιωσα εγώ, την απώλεια του σπιτιού μου, την αβεβαιότητα του μέλλοντος, την απόγνωση που δεν μετανιώνεις για αυτό που έκανες, ρώτησε η Willow, κοιτάζοντας προσεκτικά το πρόσωπό μου. Αναρωτήθηκα αν το μετάνιωσα. Ένα μέρος μου το μετάνιωσε, τελικά ήταν τα παιδιά μου, ο μικρόν με τόνο, τι και αν ήταν. Αλλά το άλλο μέρος, το πιο λογικό μέρος, συνειδητοποίησε ότι μερικές φορές τα σκληρά μαθήματα είναι απαραίτητα.
Όχι, απάντησα τελικά, το άξιζαν. Προσπάθησαν να μου πάρουν όχι μόνο το σπίτι μου, αλλά και τη ζωή μου. Απλά τους ανταποδίδω τη χάρη, βάζοντας μια στέγη πάνω από τα κεφάλια τους. Αλλά δεν προσπαθείς να τους πάρεις τη ζωή, είπε η Willow. Αυτή είναι η διαφορά μεταξύ εσένα και αυτών, ίσως, συμφώνησα. Μερικές φορές νομίζω ότι τους αξίζει περισσότερη τιμωρία, όμως. Αλλά εσύ δεν θα το κάνεις, είπε με σιγουριά, γιατί είσαι καλύτερος από αυτούς. Την κοίταξα με ευγνωμοσύνη. Η Willow με έβλεπε όχι μόνο ως έναν εκδικητικό γέρο, αλλά ως έναν άνθρωπο με αρχές, ακόμα και αν αυτές οι αρχές ήταν σκληρές. Πιστεύεις ότι θα πάρουν το μάθημά τους, τη ρώτησα. Δεν ξέρω, απάντησε αδιάφορα. Οι άνθρωποι δεν αλλάζουν εύκολα, ειδικά όταν έχουν συνηθίσει να σκέφτονται μόνο τον εαυτό τους, όπως ο Ντουάιτ και η Λορέιν. Ναι, αλλά μερικές φορές μια κρίση μπορεί να κάνει τους ανθρώπους να επανεκτιμήσουν τις αξίες τους. Ίσως η απώλεια του σπιτιού και της δουλειάς τους να είναι αυτή η κρίση για αυτούς. Ας ελπίσουμε, είπα, αν και δεν ήμουν σίγουρος. Ήμουν σίγουρος. Το Σάββατο, η Μέρεντιθ ήρθε να με επισκεφτεί. Φαινόταν καταβεβλημένη, με μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια και χλωμό πρόσωπο. Τα γεγονότα των τελευταίων εβδομάδων την είχαν επηρεάσει πολύ. Με αγκάλιασε πιο σφιχτά από το συνηθισμένο. «Πώς είσαι, καλά, δεδομένων των περιστάσεων», απάντησα. «Και εσύ, πώς τα βγάζεις πέρα με όλα αυτά?» Η Μέρεντιθ βυθίστηκε στην καρέκλα απέναντί μου. «Είναι δύσκολο. Ο πατέρας μου είναι σε άσχημη κατάσταση, μετακόμισε προσωρινά μαζί μου, κοιμάται στον καναπέ, πίνει συνέχεια και σε κατηγορεί για όλα τα προβλήματά του. Τυπικός Ντουάιτ», είπα, ποτέ δεν μπόρεσε να αναλάβει την ευθύνη για τις πράξεις του. «Παππού, ήρθα να ζητήσω συγγνώμη», είπε ξαφνικά η Μέρεντιθ, «για τον μπαμπά και τη θεία Λορέιν, για αυτό που σου έκαναν». «Δεν έχεις να ζητήσεις συγγνώμη για τίποτα, Μέρεντιθ, δεν έχεις καμία σχέση με αυτό που έκαναν. Αλλά είμαι μέλος αυτής της οικογένειας», κούνησε το κεφάλι της, «και ντρέπομαι για αυτό που έκανε η οικογένειά μου, κάψαμε το σπίτι σου». «Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω, πώς μπόρεσαν να το κάνουν?» «Από απληστία», απάντησα απλά. «Η απληστία κάνει τους ανθρώπους να κάνουν φρικτά πράγματα. Ο μπαμπάς σου το ομολόγησε, όχι ακριβώς, ήταν περισσότερο μια έκρηξη συναισθημάτων. Ντρέπομαι για αυτό που έκανε η οικογένειά μου, που έκαψε το σπίτι σου. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω». «Πώς μπόρεσαν?» «Από απληστία», απάντησα απλά. «Η απληστία κάνει τους ανθρώπους να κάνουν φρικτά πράγματα». «Σου ομολόγησε ο μπαμπάς, όχι ακριβώς, ήταν περισσότερο μια έκρηξη συναισθημάτων». «Αλλά αυτό είναι αρκετό». Η Μέρεντιθ έμεινε σιωπηλή για πολλή ώρα, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο. «Τι θα συμβεί τώρα, παππού?» ρώτησε τελικά. «Θα το πει στην αστυνομία?» αναρωτήθηκα. Ήταν μια ερώτηση που έκανα τις τελευταίες μέρες. «Όχι», απάντησα, «δεν θα αφήσω την ασφαλιστική εταιρεία να κάνει τη δουλειά της. Αν αποφασίσουν να πάνε στην αστυνομία, αυτό είναι δικό τους θέμα. Δεν θέλω να είμαι αυτός που θα στείλει τα παιδιά μου στη φυλακή, όμικρον με τόνο, τι και αν είναι». «Ευχαριστώ», ψιθύρισε η Μέρεντιθ. «Όχι για αυτά, αλλά για μένα. Δεν ξέρω πώς θα τα βγάλω πέρα αν ο πατέρας μου είναι στη φυλακή». «Είναι ακόμα ο πατέρας σου, όμικρον με τόνο, τι και να γίνει», είπα, «και καταλαβαίνω ότι τον αγαπάς, ακόμα και γνωρίζοντας τι έκανε». «Ναι», είπε, κούνησε το κεφάλι. «Είναι δύσκολο τώρα, όμως. Έχει αλλάξει, παππού, έχει γίνει θυμωμένος, εκδικητικός, μιλάει συνέχεια για το πώς θα σε κάνει να πληρώσεις για όμικρον με τόνο, τι έκανες». Αυτό δεν με εξέπληξε. Ο Ντουάιτ είχε πάντα μια τάση για το δραματικό και ποτέ δεν παραδεχόταν τα λάθη του. «Θα ηρεμήσει», είπα, «όταν συνειδητοποιήσει ότι δεν υπάρχει άλλη διέξοδος και αν δεν το κάνει, τι θα γίνει αν κάνει κάτι ακόμα χειρότερο?» αναρωτήθηκα. Ήταν πραγματικά πιθανό ο Ντουάιτ να είναι απρόβλεπτος όταν ήταν απελπισμένος. «Δεν νομίζω ότι θα φτάσει μέχρι εκεί», απάντησα, «αλλά δεις κάτι ύποπτο, ενημέρωσέ με». «Φυσικά», είπε εκείνη. «Παππού, ήθελα να ρωτήσω τι θα γίνει με την κληρονομιά. Ξέρω ότι είπες ότι θα ξαναγράψεις τη Διαθήκη, αλλά μην ανησυχείς γι' αυτό, Μέρεντιθ», τη διέκοψα. «Έχω σκεφτεί τα πάντα. Μέρος της περιουσίας μου θα πάει πράγματι σε σένα, αλλά όχι επειδή είσαι κατά σκοπός μου, αλλά επειδή είσαι η μόνη σε αυτή την οικογένεια που διατήρησε την ακεραιότητά της. Δεν θέλω τα χρήματά σου», επανέλαβε. «Δεν σε βοήθησα γι' αυτό». «Το ξέρω». Χαμογέλασα. «Γι' αυτό θα τα πάρεις, αλλά όχι όλα. Το μεγαλύτερο μέρος θα πάει σε ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα, το Boar Senior Citizens Fund, και για την κατασκευή ενός νέου κοινοτικού κέντρου για την πόλη, που είναι υπέροχο, παππού», είπε χαμογελώντας ειλικρινά.
Το Bowers χρειάζεται ένα τέτοιο κέντρο. Ναι, συμφωνώ, είπα. Η Μάργαρετ έλεγε πάντα ότι η πόλη δεν είχε ένα μέρος όπου άνθρωποι διαφορετικών γενεών θα μπορούσαν να συναντιούνται, όπου τα παιδιά θα μπορούσαν να μαθαίνουν από τους ηλικιωμένους και οι ηλικιωμένοι θα μπορούσαν να νιώθουν ότι τους χρειάζονται. Μιλήσαμε για πολλή ώρα για τη ζωή μου στο Pines, για τις σπουδές της, για τα σχέδια της για το μέλλον. Η Μέρεντιθ ήθελε να γίνει κοινωνική λειτουργός, όπως η φίλη της η Τζέμα, για να βοηθάει ανθρώπους που δεν μπορούν βοηθήσουν τον εαυτό τους. Θα γίνεις υπέροχη κοινωνική λειτουργός, της είπα. Έχεις όλα τα προσόντα για να γίνεις κοινωνική λειτουργός, ενσυναίσθηση, υπομονή και ισχυρό ηθικό πηξίδα. Σε ευχαριστώ, παππού, μου χαμογέλασε. Αυτό σημαίνει πολλά για μένα. Όταν η Μέρεντιθ έφυγε, κάθισα για πολλή ώρα στο παράθυρο, σκεπτόμενος τη συζήτησή μας. Ήταν μια ακτίνα φωτό στην, απόδειξε ότι μερικές φορές το μήλο πέφτει αρκετά μακριά από τη μιλιά. Την Τετάρτη της επόμενης εβδομάδας, ο Τεντ έφερε νέα από την ασφαλιστική εταιρεία. Έδωσαν την υπόθεση στην αστυνομία, είπε, καθισμένος απέναντί μου. Τα στοιχεία είναι πολύ ισχυρά για να αγνοηθούν. Τι σημαίνει αυτό για τον Ντουάιτ και τη Λορέιν? Αν η αστυνομία βρει αρκετά στοιχεία, θα μπορούσαν να κατηγορηθούν για εμπρισμό και απόπειρα δολοφονίας. Αυτές είναι σοβαρές κατηγορίες, Όριν. Θα μπορούσαν να πάρουν πραγματικές ποινές, αναστέναξα. Αυτό φοβόμουν. Είναι ένα πράγμα να τους στερήσουμε τα σπίτια και τις δουλειές τους και άλλο να τους στείλουμε στη φυλακή. Τι μπορούμε να κάνουμε? Όχι πολλά, παραδέχτηκε ο Τεντ. Δεν είναι στο χέρι μας, εκτός αν. Μπορείς να μιλήσεις σε έναν detective και να πεις ότι δεν πιστεύεις ότι τα παιδιά σου θα έκαναν κάτι τέτοιο, αλλά αυτό θα ήταν ψέμα. Ναι, συμφώνησε ο Τεντ. Και εξαρτάται από σένα. Απλά σκέφτομαι τις επιλογές. Αναρωτιόμουν αν θα μπορούσα να πω ψέματα για να προστατεύσω τα παιδιά μου, τα παιδιά που προσπάθησαν να με σκοτώσουν. Ένα μέρος μου ήθελε να πάρουν αυτό που τους άξιζε, αλλά το άλλο μέρος, το πιο φιλεύσπλαχνο, μου θύμιζε ότι ήταν το αίμα μου, τελικά. Θα το σκεφτώ, είπα τελικά. Ευχαριστώ, Τεντ. Υπάρχουν και άλλα νέα, συνέχισε. Ο συμβολιογράφος είναι έτοιμος να έρθει οποιαδήποτε μέρα για να συντάξει μια νέα διαθήκη και έχω ετοιμάσει τα έγγραφα για τη σύσταση ενός φιλανθρωπικού ιδρύματος. Τέλεια, ας το κάνουμε αύριο. Εντάξει, Τεντ. Δίστασε. Όριν, πρέπει να σε ρωτήσω για άλλη μια φορά. Είσαι σίγουρος ότι θέλεις ο Ντουάιτ και η Λορέιν να βγουν εντελώς από τη διαθήκη? Είναι το τελευταίο βήμα. Είμαι σίγουρος, νεύμα με το κεφάλι. Έχουν ήδη πάρει το μάθημά τους με την έξωση, αλλά δεν θέλω να ανταμυφθούν με μια κληρονομιά. Θέλω τα χρήματα να πάνε σε κάτι καλό για τη Μέρεντιθ στην πόλη. Ο μικρομετώνο τι πεις, Τεντ. Μάζεψε τα χαρτιά του. Αύριο στις 10 το πρωί. Ναι, θα περιμένω. Αφού έφυγε ο Τεντ, σκέφτηκα τη συζήτησή μας. Ίσως ήμουν πολύ σκληρός με τα παιδιά μου, αλλά μετά θυμήθηκα πως είχε καεί το σπίτι μου, πως κάθε ανάμνηση της Μάργαρετ από τη ζωή μας μαζί είχε εξαφανιστεί στη φωτιά, πως ο Ντουάιτ και η Λορέιν με είχαν φέρει στο Bowers Pines προσποιούμενοι ότι νοιάζονταν, αλλά μετά θυμήθηκα πως ο Ντουάιτ και η Λορέιν με είχαν φέρει στο Bowers Pines προσποιούμενοι ότι νοιάζον. Ήμουν πολύ σκληρός με τα παιδιά μου, αλλά μετά θυμήθηκα πως κάει και το σπίτι μου, πως κάθε ανάμνηση της Μάργαρετ από τη ζωή μας μαζί είχε εξαφανιστεί στη φωτιά, πως ο Ντουάιτ και η Λορέιν με έφεραν στο Bowers Pines προσποιούμενοι ότι νοιάζονται, αλλά στην πραγματικότητα σκεφτόντουσαν μόνο τα χρήματά μου. Όχι, δεν ήμουν πολύ σκληρός, ήμουν δίκαιος και η δικαιοσύνη μπορεί να είναι οδυνηρή μερικές φορές. Εκείνο το βράδυ, η Willow τηλεφώνησε στον Όριν. Έχεις επισκέπτες, είπε με μια περίεργη τονική. Τα παιδιά σου, και τα δύο. Φαίνονται διαφορετικά. Διαφορετικά, όχι θυμωμένα όπως την τελευταία φορά, αλλά περισσότερο καταθλιπτικά, ειδικά ο γιος σου. Φέρ τους μέσα, είπα, προετοιμαζόμενος για άλλη μια σειρά συζητήσεων. Μπήκαν ήσυχα, χωρίς την ίδια επιθετικότητα. Ο Ντουάιτ φαινόταν καταβεβλημένος, με κόκκινα μάτια και ατιμέλητα γένια. Η Λορέιν ήταν πιο χλωμή από το συνηθισμένο, τα πάντα άψογα μαλλιά της φαινόταν ατιμέλητα. Μπαμπά, άρχισε ο Ντουάιτ με βραχνή φωνή, ήρθαμε να μιλήσουμε. Καθίστε, τους έδειξα τις καρέκλες. Κάθισαν απέναντί μου κοιτάζοντας ο ένας τον άλλον αμήχανα. Ήταν προφανές ότι είχαν προετοιμαστεί για αυτή τη συζήτηση. Μπαμπά, είπε η Λορέιν, κάναμε ένα τρομερό λάθος. Αυτό που κάναμε είναι ασυγχώρητο. Ναι, είναι ασυγχώρητο, συμφώνησα, αλλά δεν είστε εδώ για να ζητήσετε συγχώρεση, έτσι δεν είναι. Είστε εδώ επειδή η αστυνομία ερευνά την εμπριστική πυρκαγιά. Κοιτάχτηκαν ξανά αμήχανα. Ο Ντουάιτ παραδέχτηκε. Ο detective Ραμίρες μας κάλεσε και μας έκανε ερωτήσεις για το που βρισκόμασταν την ημέρα της πυρκαγιάς και για τη σχέση μας μαζί σου. Τι του είπατε?
Η Λορέιν απάντησε, του είπαμε την αλήθεια. Εγώ ήμουν σε ένα φιλανθρωπικό πρωινό και ο Ντουάιτ σε μια επαγγελματική συνάντηση. Δηλαδή, είπατε ψέματα, είπα. Επειδή στην πραγματικότητα ήσασταν στο σπίτι μου με ένα δοχείο βενζίνης, ο Ντουάιτ έσκυψε το κεφάλι και ψιθύρισε, ναι. Είπαμε ψέματα. Αυτή η ομολογία με εξέπληξε. Δεν περίμενα να ομολογήσουν τόσο εύκολα. Γιατί μου λέτε την αλήθεια τώρα, επειδή δεν έχουμε που να πάμε, απάντησε η Λορέιν. Χάσαμε τα πάντα. Το σπίτι μας, τις δουλειές μας, τη φήμη μας. Ο Νόλαν ζήτησε διαζύγιο όταν έμαθε ότι ήμουν αναμεμειγμένη στην εμπριστική πυρκαγιά. Πήρε τα παιδιά και τα πήγε στους γονείς του στη Βοστόνη, και εγώ μένω στον καναπέ της Μέρεντιθ, πρόσθεσε ο Ντουάιτ. Πούλησα το αυτοκίνητό μου για να ξεπληρώσω μερικά από τα χρέη μου. Οι πιστωτές με παρενοχλούν και απειλούν να με μηνύσουν. Και νομίζεις ότι πρέπει να σε βοηθήσω, ρώτησα. Μετά από όλα όσα έκανες, όχι, η Λορέιν κούνησε το κεφάλι. Πρόσθεσε ο Ντουάιτ. Πούλησα το αυτοκίνητό μου για να ξεπληρώσω μερικά από τα χρέη μου. Οι πιστωτές με παρενοχλούν και απειλούν να με μηνύσουν. Και νομίζεις ότι πρέπει να σε βοηθήσω, ρώτησα, μετά από όλα όσα έκανες, όχι, η Λορέιν κούνησε το κεφάλι. Δεν περιμένουμε βοήθεια. Είμαστε εδώ για να ομολογήσουμε και να ζητήσουμε συγγνώμη, ακόμα και αν ξέρουμε ότι δεν είναι αρκετό. Ζητήστε συγγνώμη, σήκωσα ένα φρύδι. Για την απόπειρα δολοφονίας μου. Δεν θέλαμε να σε σκοτώσουμε, φώναξε ο Ντουάιτ. Ελέγξαμε για να βεβαιωθούμε ότι δεν ήσουν στο σπίτι. Ξέραμε ότι κάθε Πέμπτη πρωί πήγαινες για βόλτα. Τι θα γινόταν αν είχα αλλάξει τις συνήθειές μου, αν είχα αποφασίσει να μείνω στο σπίτι εκείνη την ημέρα, έμειναν σιωπηλοί, ανίκανοι να βρουν μια απάντηση. Ρισκάρατε τη ζωή μου για τα λεφτά, συνέχισα. Για ένα σπίτι που θα μπορούσατε να πουλήσετε. Για μια ασφάλεια που θα μπορούσατε να πάρετε. Ήμασταν απελπισμένοι, ψιθύρισε η Λορέιν. Ο Ντουάιτ είχε χρέη. Ο γάμος μου κατέρεε. Υπήρχε μόνο ένας τρόπος να ξεφύγουμε. Να σκοτώσουμε τον πατέρα μου και να πάρουμε τα λεφτά του, τελείωσα για εκείνη. Είναι μια υπέροχη λύση, έτσι δεν είναι. Αξίζουμε να τιμωρηθούμε, είπε ο Ντουάιτ με ξαφνικά σταθερή φωνή, και το καταλάβαμε. Μας στέρισες τα πάντα, όπως προσπαθήσαμε να στερήσουμε εμείς εσένα. Είναι δίκαιο. Κοίταξα το γιο μου προσεκτικά για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό. Υπήρχε κάτι αληθινό στα μάτια του. Συνειδητοποίηση, τύψεις, αποδοχή ευθύνης. Τι θέλεις να κάνω, τον ρώτησα χωρίς περιστροφές. Αν η αστυνομία βρει αποδείξεις, θα μας συλλάβουν, είπε η Λορέιν. Μπορεί να πάρουμε πραγματικές ποινές. Φοβάμαι τη φυλακή, μπαμπά, και ανησυχώ για τα παιδιά μου. Δεν πρέπει να μεγαλώσουν γνωρίζοντας ότι η μαμά τους είναι εγκληματίας. Μου ζητάτε να πω ψέματα στην αστυνομία, διευκρίνησα. Να πω ότι δεν θα μπορούσατε να το κάνετε. Όχι, ο Ντουάιτ κούνησε το κεφάλι. Ζητάμε μια ευκαιρία να εξηλαιωθώ με άλλο τρόπο. Ενδιαφέρθηκα. Με ποιον τρόπο, οποιονδήποτε τρόπο προτείνεις, απάντησε η Λορέιν. Θα κάνουμε ομικρόν με τόνο, τι πείτε, απλά βοηθήστε μας να μην πάμε φυλακή, για τα εγγόνια, για τη Μέρεντιθ. Κοίταξα τα παιδιά μου για πολλή ώρα. Φαίνονταν πραγματικά μετανιωμένα, συντετριμμένα, έτοιμα να δεχτούν οποιαδήποτε τιμωρία εκτός από τη φυλακή. Ίσως είχαν πραγματικά πάρει το μάθημά τους από αυτή την κατάσταση. Δεν μπορώ να σταματήσω την έρευνα, είπα τελικά, αλλά μπορώ να μιλήσω στον detective και να του πω ότι δεν πιστεύω ότι εμπλέκεστε στην εμπριστική επίθεση. Ίσως βοηθήσει αν δεν υπάρχουν άμεσες αποδείξεις. Ευχαριστούμε, μπαμπά, είπε η Λορέιν. Αλλά συνέχισα, έχω 3 όρους. Ποιοι είναι, ρώτησε ο Ντουάιτ. Πρώτον, πρέπει και οι δύο να παρακολουθήσετε μακροχρόνια θεραπεία, τουλάχιστον για 1 χρόνο. Θα πληρώσω εγώ, ναι, απάντησαν χωρίς να διαφωνήσουν. Δεύτερον, θα εργαστείτε για μια φιλανθρωπική οργάνωση. Θα οργανώσω, χωρίς μισθό, μόνο διαμονή και διατροφή, ως εθελοντές. Ο Ντουάιτ θα κάνει κατασκευαστικές εργασίες, ανακαινίζοντας τα σπίτια των ηλικιωμένων. Η Λορέιν θα οργανώνει δραστηριότητες για μοναχικούς ηλικιωμένους. Συμφωνούμε, είπε η Λορέιν χωρίς δισταγμό. Ο Ντουάιτ κούνησε το κεφάλι. Και τρίτον, έκανα μια παύση. Πρέπει να ομολογήσετε δημοσίως αυτό που κάνατε, όχι για τον εμπρισμό, που θα μπορούσε να σας οδηγήσει στη φυλακή, αλλά ότι προσπαθήσατε να με χειραγωγήσετε για να με αναγκάσετε να πουλήσω το σπίτι και να μετακομίσω στο Πάινς ενάντια στη θέλησή μου. Να ομολογήσετε σε όλους όσους γνωρίζετε στον Μπόουερς. Ήταν η πιο δύσκολη προϋπόθεση από όλες, η δημόσια ταπείνωση, η απώλεια της αξιοπρέπειας μπροστά σε όλη την πόλη.
Ο Ντουάιτ και η Λορέιν πάντα νοιάζονταν για τη φήμη τους, ειδικά η Λορέιν, που φιλοδοξούσε να μπει στην υψηλή κοινωνία του Μπόουερς. Είναι περίπλοκο, μουρμούρισε ο Ντουάιτ. Αλλά δίκαιο, είπε ξαφνικά η Λορέιν. Συμφωνούμε, μπαμπά, σε όλους τους όρους. Κοίταξα την κόρη μου με ένα νέο σεβασμό. Ίσως υπήρχε κάτι από τη Μάργαρετ μέσα της τελικά, η ικανότητα να παραδέχεται τα λάθη της και να δέχεται τις συνέπειες. Εντάξει, κούνησα το κεφάλι, τότε θα μιλήσω με τον detective Ραμίρες, αλλά να έχετε υπόψη σας ότι αν υπάρχουν άμεσες αποδείξεις, δακτυλικά αποτυπώματα στο δοχείο, μάρτυρες, δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Καταλαβαίνουμε, είπε ο Ντουάιτ. Σας ευχαριστώ, μπαμπά, έχετε κάθε δικαίωμα να μας γυρίσετε την πλάτη μετά από αυτό που κάναμε. Είστε τα παιδιά μου, είπα απλά, ομικρόν με τόνο, τι κι αν είστε. Αφού έφυγαν, τηλεφώνησα στον Ντέντ και του είπα για τη συζήτησή μας. Είσαι σίγουρος ότι είναι ειλικρινής, ρώτησα αμφιβολικά. Μπορεί να είναι άλλη μια χειραγώγηση, ίσως, συμφώνησα, αλλά θέλω να τους δώσω μια ευκαιρία, μια τελευταία ευκαιρία. Ήσουν πάντα πιο μαλακός από μικρόν με τόνο, τι ήθελες να φαίνεσαι, είπε ο Τεντ με χαμόγελο στη φωνή του. Η Μάργαρετ το ήξερε. Ναι, χαμογέλασα στη μνήμη. Πάντα με καταλάβαινε. Την επόμενη μέρα, ο Τεντ έφερε έναν συμβολιογράφο και υπογράψαμε μια νέα διαθήκη. Έκανα μια αλλαγή, χωρίς να αποκλείω εντελώς τον Ντουάιτ και τη Λορέιν, αλλά αφήνοντάς τους ένα μικρό μέρος της κληρονομιάς, υπό την προϋπόθεση ότι θα εργάζονταν τουλάχιστον 5 χρόνια για το φιλανθρωπικό ίδρυμα. Το μεγαλύτερο μέρος πήγε στη Μέρεντιθ και στην πόλη Μπόουερς για την κατασκευή ενός κοινοτικού κέντρου. Μίλησα επίσης με τον detective Ραμίρες, όπως είχα υποσχεθεί, και του είπα ότι, παρά τις διαφορές μας, δεν πίστευα ότι τα παιδιά μου θα μπορούσαν να βάλουν φωτιά στο σπίτι. Άκουσε προσεκτικά, κράτησε σημειώσεις, αλλά δεν έδωσε καμία υπόσχεση. Ακολουθούμε τα στοιχεία, κύριε Κάλγουελ, είπε, αλλά η γνώμη σας θα ληφθεί υπόψη. Μια εβδομάδα αργότερα, η Μέρεντιθ έφερα προσδόκητα νέα. Παππού, δεν θα το πιστέψεις, η αστυνομία συνέλαβε τον Βίκτορ Σλόαν για την πυρκαγιά στο σπίτι σου. Τον Βίκτορ Σλόαν, ρώτησα πραγματικά έκπληκτος. Τον ιδιοκτήτη του συνεργείου αυτοκινήτων. Ναι, αποδείχθηκε ότι ήθελε να αγοράσει το οικόπεδό σου εδώ και χρόνια για να επεκτείνει την επιχείρησή του. Εσύ αρνήθηκες να πουλήσεις, οπότε αποφάσισε να επιταχύνει τα πράγματα. Αλλά πώς το βρήκαν? Βρήκαν ένα δοχείο με τα αποτυπώματα του κοντά στη φωτιά και κάποιοι μάρτυρες είδαν το αυτοκίνητό του έξω από το σπίτι σου εκείνο το πρωί. Ήμουν έκπληκτος. Όλο αυτό το διάστημα ήμουν πεπισμένος ότι ο Ντουάιτ και η Λορέιν έβαλαν τη φωτιά. Η συμπεριφορά τους, οι συμπτώσεις, τα περιστατικά στοιχεία, όλα έδειχναν προς αυτούς και την ομολογία τους. Μήπως πήραν την ευθύνη για κάποιον άλλο, είσαι σίγουρη ότι είναι αλήθεια? Ρώτησα τη Μέρεντιθ. Μήπως ήταν λάθος? Ο Σλόαν ομολόγησε, ο παππούς είπε κατηγορηματικά ότι δεν ήθελε να σκοτώσει κανέναν, απλά ήθελε να πουλήσει στο οικόπεδο μετά τη φωτιά. Έσκυψα πίσω στην καρέκλα μου προσπαθώντας να κατανοήσω αυτές τις πληροφορίες. Άρα ο Ντουάιτ και η Λορέιν δεν έβαλαν φωτιά στο σπίτι μου. Ήταν ένοχοι που ήθελαν να εκμεταλλευτούν τη φωτιά προς όφελός τους, προσπαθώντας να με χειραγωγήσουν και να αποκτήσουν τον έλεγχο των οικονομικών μου, αλλά όχι για εμπρισμό. Πρέπει να τους μιλήσω, είπα στη Μέρεντιθ. Αμέσως, ο Ντουάιτ και η Λορέιν έφτασαν μια ώρα αργότερα. Φαινόταν μπερδεμένοι, χωρίς να καταλαβαίνουν γιατί τους είχα καλέσει τόσο επειγόντως. Βίκτορ Σλόαν, είπα χωρίς προήμιο. Είχε συλληφθεί για την πυρκαγιά στο σπίτι μου. Κοιτάχτηκαν μεταξύ τους με έκπληξη στα πρόσωπά τους. Ο Βίκτορ Σλόαν, ρώτησε η Λορέιν. Αυτός από το συνεργείο αυτοκινήτων, ναι, έγνεψα. Ομολόγησε ότι ήθελε να πουλήσω το οικόπεδο μετά τη φωτιά, αλλά ο Ντουάιτ δίστασε. Νομίζαμε ότι το έκανες εσύ, τελείωσα για λογαριασμό του, και μου το παραδέχτηκες. Γιατί πάλι η μακρά ματιά μεταξύ αδελφού και αδελφής, επειδή νιώθαμε ένοχοι, είπε τελικά η Λορέιν. Δεν ξεκινήσαμε τη φωτιά, αλλά θέλαμε να καεί το σπίτι σου. Το συζητήσαμε, το σχεδιάσαμε, απλά δεν είχαμε χρόνο να το κάνουμε και όταν το σπίτι κάηκε, ο Ντουάιτ συνέχισε. Αποφασίσαμε ότι ήταν ένα σημάδι, μια ευκαιρία να πάρουμε αυτό που θέλαμε, τα χρήματα από την πώληση του οικοπαίδου, τη μετακόμισή σου στο Pines. Ήμασταν τόσο απορροφημένοι με τα δικά μας προβλήματα που δεν σκεφτήκαμε καν την πιθανότητα να το έχει κάνει κάποιος άλλος, η Λορέιν παραδέχτηκε. Όταν μας κατηγόρησες, απλά δεχτήκαμε την ευθύνη, γιατί μέσα μας νιώθαμε ένοχοι. Κοίταξα τα παιδιά μου και είδα κάτι σε αυτά που δεν είχα παρατηρήσει πριν, την ικανότητα να νιώθουν τύψεις. Ήταν πρόθυμα να αναλάβουν την ευθύνη για ένα έγκλημα που δεν είχαν διαπράξει, επειδή ήξεραν μέσα τους ότι άξιζαν να τιμωρηθούν για τις προθέσεις τους. Ξέρεις, είπα μετά από μια μακρά παύση, η Μάργαρετ πάντα πίστευε ότι υπάρχει καλό σε όλους, ακόμα και στις πιο παραπλανημένες ψυχές.
Συχνά διαφωνούσα μαζί της λέγοντας ότι μερικοί άνθρωποι ήταν απλά απελπισμένοι. Εκείνη απαντούσε: «Κανείς δεν είναι απελπισμένος, Όριν. Μερικοί απλά χρειάζονται περισσότερο χρόνο για να βρουν το δρόμο τους». Τα μάτια της Λορέιν γέμισαν δάκρυα. Πάντα έβλεπε το καλύτερο σε μας, ψιθύρισε, ακόμα και όταν εμείς οι ίδιοι δεν το βλέπαμε. Ναι, συμφώνησα, και ίσως είχε δίκιο. Ίσως υπάρχει πραγματικά κάτι αξιόλογο σε σένα.